εν αρχή είναι ο λόγος και ο λόγος εμπρός το Θεόν και Θεός είναι ο λόγος. Τούτος είναι εν αρχή προς το Θεόν. Πανταδί αυτό εγένετο και χωρίς αυτό εγένετο, ουδέ ενώ γέγονε. Εν αυτό ζωή είναι και η ζωή είναι το φως των ανθρώπων. Και το φως εν τη σκόκια φαίνει και η σκόκια αυτό που κατέλαβεν. Εγένετο άνθρωπος απεσταλμένος παρά Θεού όνομα αυτό Ιωάννης. Ούτως ηθένης μαρτυριάν είναι να μαρτυρήσει περί του φώτος είναι απαντές, πιστεύσουσι δι' αυτού. Ουκ είναι εκείνος το φως άλλη να μαρτυρήσει περί του φώτος. Και το φως το αληθινόν οφωτίζει πάντα άνθρωπον ερχόμενον εις τον κόσμο. Το κοσμότι και ο κόσμος δι' αυτού τε γίνεται και ο κόσμος αυτόν ουκ εγνώ. Εις τα ίδια ήλθεν και οι ίδιοι αυτόν ου παρέλαβουν. Διδέλαβον αυτόν εδώ και αυτής εξουσιαν τεκνα Θεού γένεστε της πιστεύουσιν εις το όνομα αυτού. Ή ουκ εξαιμάτων ουδέ εκθέληματος σαρκός, που δε εκθέληματος ανδρός, αλλά εκ Θεού εγέννηθησαν. Και ο λόγος αξεγένετο, και σκήνωσαν εν ημίν και θέσαμε θα τη δώσαν αυτού δοξάν, ως μονογένους παραπατρός, πληρής χαριτός και αλήθειας. Κάνεις μαρτυρή περί αυτού και τεκραγέν εγών τούτους, είναι ο νηπών. Ο πισώ μου ερχόμενος, εμπροσθέν μου γεγονέν ότι πρώτος μου είναι. Και εκ του πειρώματος, αυτού ημείς πάντες ελαβόμεν και χαρήν αντιχάριτος. Το όνομος διαμοσός εδοθεί η χαρίς και η αληθεία δια Ιησού Χριστού εγενετό. Θεόν ουδείς έραγεν που ποτέ όμο με γέννηση Υιός ο όνης των κόλπων του άτρος εκείνος εξιήσετο. Και αυτή στην η μαρτυρία του Ιωάννου, ότι απεστήλαν οι Ιουδαίοι εξιερός ολιμών ιερείς και λεβιτάς ή να ερωτήσουσιν αυτός ή τισί. Και ομολόγησεν και ο κλίνησαντο και ομολόγησεν ότι ουκριμεί εγώ ο Χριστός. Και ιώδησαν αυτόν τι ουν γιάσισι και λέγει ουκριμεί ποπρόφητης ισί και απεκριθείου. Υπόνουν αυτόν τισί είναι αποκρισί δομέν της πέμψας συνήμας και λέγεις πέρι αυτού. Φύ εγώ φωνηγόντος εν τη ερήμο έθινατε την οδόν Κυρίου, αθώς είπεν Ισαίας ο πρόφητης. Και οι απεσταλμένοι ήσαν εκ των Φαρισαίων. Και ιώτησαν αυτόν και είπον αυτό τι ουν βαπτίζεις Ισιούκα, και ο Χριστός ούτε Ηλίας ούτε ο πρόφητης. Αεκριθεί αυτής το Ιωαννής λεγόν εγώ ταπτιζώ εν είδα τι μέσος δε ημονεστικέν όνιμης οκτήρατε. Αυτός εστίν ο πίσω μου ερχομένος, ως εμπροστέ μου γεγονέν, ου εγώ κοιμή αξιός την αλυσό αυτού τον ήμαντα του υπόδηματος. Αυτά εν βυθαβαρά εγενετό πέραν του Ιορδανού, όπου είναι Ιωάννης ο βαπτίζων. Τι επαυριών βλέπει ο Ιωάννης τον Ιησούν ερχόμενον προς αυτόν και λέγει δε όνος του Θεού ο έρων την αμαρτιάν του κόσμου. Ότος εστίν παιδιού, εγώ υπόν πίσω μου έχετε ανήρ, ως εμπροστέ μου γεγονέν ότι πρώτος μου είναι. Καγώ ουκ ειδήν αυτόν, αλλή να φανερωθεί το Ισραήλ δια του το ήλθον, εγώ εν το είδα τι βαπτίζον. Και μαρτυρήσεν Ιωάννης, λέγον ότι τεθεάμε το πνεύμα καταβενών όσοι περιστέρανε σουλανού και έμεινεν επ' αυτόν. Καγώ ουκ ειδήν αυτόν, αλλά ο πέμψας με βαπτιζήν, εν είδα τι εκείνος μη υπέν εφ όναρι στο πνεύμα καταβενών, και μένον επ' αυτόν ούτως, έστιν ο βαπτιζόν εν πνευματί Αγιό. Αγώ δε ορακά και με αναρτηρικά ότι ούτως έστι μου Υιός του Θεού. Τι επαυριών παλινδιστική ο Ιωάννης και εκ των μαθητών αυτού δύο. Και βλέψε στο Ιησού, περιπατούντι λέγει τη δε όνος του Θεού. Και ήκουσαν αυτού οι δυο μαθητέ λαλούντος και ακολούθησαν το Ιησού. Σαγαφής δε ο Ιησούς και θέσαμενος αυτούς ακολουθούντας λέγει αυτής τι ζητείτε, η δε υπόν αυτό ραβεί, ο λέγεται έμεινε βωμένον διδασκάλε που μένεις. Λέγει αυτής ερχέστε και είδετε ήρθον και ειδών που μένει. Και παρά αυτό έμειναν την ημέραν εκείνη ώρα δέινος δεκάτη. Είναι Ανδρέας, ο αδελφός Σιμώνος Πετρού, εις ευτοδίο τον ακούσαν τον παρά Ιωάννου και ακολούθησαν τον αυτό. Έδεισκει ούτως πρώτος των αδελφών τον ίδιο Σιμώνα και λέγει αθρό ευικαμέν το Μεσσίαν ο εστί μεθεμνευομένον ο Χριστός.
και ηγαγέντα αυτό προς τον Ιησούν, έβλεψας δε αυτό ο Ιησούς, είπεν, «Σύ Σιμών ο Υιός Ιώνα, ξύκληθης η κυφάς, ο ερμηνεύεται Πέτρος». Και επαύριον ήθελησεν ο Ιησούς εξέλθειν εις την Γαλιλαίαν και βρίσκει Φιλιππών, και λέγει αυτό ακολουθήμη. Λεδέ ο Φίλιππος από Μπίσεδα, εκ της πόλεως Ανδρεού και Πέτρου. Εδυσκεί Φίλιππος τον Ναθαναήλ, και λέγει αυτό ον έγραψε Μωσής, εν τον νόμο και οι πρόφητε ευρικαμέν Ιησούν τον Υιον του Ιωσήφ τον Άπο. Και είπεν αυτό Ναθαναήλ, εκδύνατε, τι αγάθον είναι, λέγει αυτό, Φιλιππός ερχού και είδε. Εδέν ο Ιησούς τον Ναθαναήλ έχομένον προς αυτό και λέγει περί αυτού, ιδέρα λιθός Ισραηλίτης εν το δολός του κτεστή. Λέγει αυτό Ναθαναήλ, ποθέν με γινωσκής απεκριθεί ο Ιησούς, και είπεν αυτό προτού σε Φίλιππον φώνησε όντα υπότιση κίνδιδον σε. Αέκριθη Ναθαναήλ, και λέγει αυτό Ραβί, σύ ο Υιός του Θεού, σύ ο βασιλεύς του Ισραήλ. Αέκριθη Ιησούς, και είπεν αυτό τύπον σιδών σε υποκαδό της οίκης πιστεύεις μιζώ του στον όψη. Και λέγει αυτό αμήν λέγω ημιν απαρτί, όψεσε των ουρανών, ανεογωτά και τους αγγέλους του Θεού, παναβαίνοντας και καταβαίνοντας επί τον Υιό του άνθρωπου. Και τη μέρα τη τρίτη γαμός εγερετό, εν κανά της Γαλιλαίας, και νεμητήριο του Ιησού εκεί. Εκλειθεί δε και ο Ιησούς και η μαθητέρα αυτού εις το γαμόν. Και υστερισάντος, ινού νεγεί μητήριο του Ιησού, προς αυτόν εινών οκεχούσι. Νεγεί αυτή ο Ιησούς και εμεί και συγίνω πω η ώρα μου. Λέγει μητήν αυτού της διακονής ότι αλεγεί μην τίσατε. Σαν δε εκεί δύο αληθινές κειμένε κατά των καθαρισμών των Ιουδαίων, χωρούσε αναμετρητάς 2 ή 3. Νεγεί αυτής ο Ιησούς γέμισαντε τα σιδία σύδατος, και γέμισαν αυτάς Θεός άνω. Και λέγει αυτής αντισάτενην και φέρετε το αρχιτρίκλινό και ενέκα. Ως δεν εγέψατο, ο αρχιτρίκλινός, το ειδόλ, εινών γηγενημένων και ο κλειδίποθεν εστιν είδε διακονητήδησαν οι ειδίκοτες, το ειδωροφόνι, των νύμφιων, ο αρχιτρίκλινος. Και λέγει αυτό πασάνθρωπος πρώτον των καλών, εινών τήθησιν και όταν μεθύστοσιν, τότε τον ελασσό συντετηρίκα στον καλών, εινών έως άρτη. Ταυτήν επίσεν την αρχιδών σημειών ο Ιησούς εν κανα της Γαλιλαίας, και φανέρωσεν τη δόξαν ταύτου, και επιστευσάνει σε αυτόν οι μαθητέ αυτού. Μετά τούτο κατεβεί εις Καπερναούμ αυτός και η μήτην αυτού, και οι αδελφοί αυτού, και οι μαθητέ αυτού, και εκεί έμειναν πολλά σήμερας. Και εγγύς ή το Πασχά των Ιουδαίων, και ανέβη εις Ιεροσολυμό ο Ιησούς. Και ευρενέντο ιερό τους πολλούντας βοάς και προβάτα και περιστεράς και τους κερμάτιστας καθημένους. Και πίσας φαγελίων, εξχήνιων, παντάς εξεβαλέ μέχρι του ιερού τάτε προβάτα και τους βοάς και το γολίβιστον εξεχέν το κέρμα, και τα τράπεζας ανέστρεψεν. Και της τας περιστεράς πόλους συνυπέν δε ταυτά, εντεθέν μην πείτε τον οικό του, πατρός μου τυχόν εμπόιου. Ενίστησαν δε οι μαθητέ, αυτού ότι γεραμένον εστίν ο ζηλός του οικού σου, κατεβαγέμε. Αεκρίθησανούν οι Ιουδαίοι, και υπόν αυτό τι σημείων δείχνει η σημεινότητα αυτά, κοίς. Αρεκριθεί ο Ιησούς και είπεν αυτής λύσατε τον ναόν τούτον, και εν 3 ημέρες εγερό αυτόν. Υπονούν οι Ιουδαίοι 40 και ξέτεσιν οκοδομήθη υπό ο ναός, ούτως, και σε εν 3 ημέρες εγερείς αυτόν. Εκείνος δε έλεγε εν περί του ναού του σώματος αυτού. Οτέουν ηγέθη εκ νεκρών έμνηστησαν τη μαθητέ, αυτού ότι του τότε έλεγεν αυτής και επίστεψαν τη γραφή και το λόγο ο είπεν ο Ιησούς. Ως δε είναι ενίος ολίμιστεν το Πασχά, εν τη ορτή πολλοί επίστευσαν εις το όνομα αυτού θεωρούντες, αυτού τα σημεία, αεπιοί. Αυτός δε ο Ιησούς επιστευένε αυτόν αυτής δια το αυτόν γινωσκήπαντας. Και ότι ο χρειανιχένει να της μαρτυρήσει περί το ανθρωπότα αυτός γαρ εγίνωσκεν είναι εν το άνθρωπο. Ήλι δε άνθρωπος εκ των Φαρισαίων Νικοδημός όνομα αυτό άρχον των Ιουδαίων. Ούτως ήρθεν προς τον Ιησού νύκτος και είπεν αυτό αβί, είδαμεν ότι από Θεού ελιλήθας διδασκαλός ουδείς γαρ αυτά τα σημεία δύναται, ποιοι να σύ, ποιοι είσαι αν μη ο Θεός μεταυτού. Αεκριθεί ο Ιησούς
και είπεν αυτό αμυναμέ λεγώσει, εάν μην της γεννηθήν ανοθένου δυνατέ ειδήν τη βασιλείαν του Θεού. Λέγει προς αυτόν ο Νικοδημός, πως δυνατέ ανθρωπός γεννηθήν γερόν, ον μη δυνατέ της την κοιλιάν της μήτρος αυτού, δεύτερον εισελθήν και γεννηθήνε. Αεκριθεί ο Ιησούς αμυναμήν λεγώσει, είτε αν μη της γεννηθεί τη ξύδατος και πνεύματος, ου δυνατέ εισελθήν εις τη βασιλείαν του Θεού. Πηγή γεννημένον εκ της σαρκός άρχσεστην, και το γεννημένον εκ του πνεύματος πνεύμα εστιν. Μη θαύμασες ότι πονσί δι ημάς γεννηθήνε ανωθέν. Το πνεύμα που θελειπνεί και τη φωνήν αυτού ακούεις, αλλά ο χρητιδάς που δεν έρχεται και που υπάγει, ούτως εστιν πας όλοι γεννημένος εκ του πνεύματος. Αεκριθεί Νικοδημός και είπεν αυτό πως δυνατέ ταυτά γενέστε. Αρεκριθεί ο Ιησούς και είπεν αυτός σύ ο διδασκαλός του Ισραήλ και ταυτά ου γινώσκης. Αγρή να μην λεγώσει ότι ο ιδαμέν λαλουμέν και ο Ιωακαμέν μαρτυρουμέν και τη μαρτυρίαν ημών ουλά μάνετε. Ήτα επίγεια υπον ημίν και ο πιστέτετε ως εάν υπό ημίν τα επουρανία πιστεύσετε. Κι ουδής αναβεβηκέν εις των ουρανών, ημίν ο εκ του ουρανού καταβάς ο Υιός του ανθρώπου, ον εν το ουρανό. Και καθώς Μωσής ύψωσε τον οφεινέντη ερημό, οτός ύψωθηνε τον Υιόν του άνθρωπου. Για πας ο πιστεύων εις αυτόν μη απόλυτε αδέχει ζωή αιώνιον. Ουθώς γαλλιαπησέν ο Θεός των κοσμών, ώστε τον Υιόν αυτού το μονογενή ρεδοκένει να πας ο πιστεύων εις αυτόν μη απόλυτε αλλά έχει ζωή αιώνιον. Ουράρα απεστήλεν ο Θεός τον Υιόν αυτού εις τον κοσμόν να κάνει τον κοσμόν, αλλά να σωθεί ο κόσμος δι' αυτού. Ο πιστεύων εις αυτόν ου πρίνεται, ο δε μη πιστεύων ειδεί και κρίτε ότι μη πεπιστεύκεν εις το όνομα του μονογενούς Υιού του Θεού. Αυτή δε στην κρισής ότι το φως ελίληθεν εις τον κοσμόν και αγαπησάν οι ανθρωποί μάλλον το σκοτός, ή το φως είναι πονηρά, αυτόν τα έλελα. Πασδά, ο φαυλαπάς ο αμύσει το φως και ο έρχεται προς το φως ή να μη ελέγχει τα έργα αυτού. Ο δε ποιον την αληθιάν έρχεται προς το φως ή να φανερωθεί αυτού τα έργα, ότι εν Θεόντε στην ηρασμένα. Μετά τα αυτά ήρθεν ο Ιησούς και οι μαθητέ αυτού εις την Ιουδαίαν γη και εκεί διατρίβεν με ταυτόν και βαπτίζεν. Είδε και Ιωάννης βαπτιζόν ένενον εγγύς του Σάλιμ, ότι είδα τα πολλά είναι εκεί και πάει γίνοντο, και βαπτιζόντο. Πόγα αντιμευλημένος εις την φυλακήν ο Ιωάννης. Εγίνετο ουν ζητήσεις εκ των μαθητών Ιωαννού μετά Ιουδαίων περί καθαρισμού. Κι ήρθον προς τον Ιωαννήν και είπον αυτό ραβί, όσοι μετά σου περά του και Ορδανού, όσοι με μαρτυρικάς ιδέωτος βαπτίζει και παντές έρχονται προς αυτόν. Αεκρίθη Ιωάννης και είπε του δυνατά άνθρωπος λάβανην, ουδέν εάν μη δεδόμενον αυτό εκ του ουρανού. Αυτή μη μαρτυρείται ο τύπον ουκριμί, εγώ ο Χριστός, αν ότι απεσταλμένος ή μη εμπροσθεν εκείνου. Ο έχων την νύμφη νυμφίος, εσύ είναι ο δε φίλος του νυμφιού, ο εστικός, και ακούν αυτού χαραχαίρι δια τη φωνή του νυμφιού, αυτιούν η χαρά ή εμεί πεπλείωτε. Κοινών δίαυσαν είναι με δέλα τους θε. Ο άνωθεν ερχόμενος επάνω παντών εστίν, όν εκ της γης εστίν και εκ της γης λαλεί, ο ευτού ουρανού ερχόμενος επάνω παντών εστίν. Και ο Ιωακέν και οικούσεν του το μαρτυρί και τη μαρτυριάν αυτού ουδείς λάμανι. Ο λαβών αυτού τη μαρτυριάν εσφράγισεν ότι ο Θεός αληθής εστίν. Ο γαραπεστήλεν ο Θεός τα ρήματα του Θεού λαλίβουρα εκ μετρού, δήρωσιν ο Θεός το πνεύμα. Ο πατηνέραπα τον Υιόν και παντά δε δοκινέ τη χειρή αυτού. Ο πιστεύων εις τον Υιόν έχει ζωήν αιωνίων, ο δε απειθόν το Υιό ο κοσέτε ζωήν, αλλά η οργή του Θεού μένεται παύτον. Τόσουν εγνώ ο Κυρίως ότι ήκουσαν οι Φαρισαίοι, ότι Ιησούς πλείονας μαθητάς, ποιοι και βαπτίζει Ιωάννης. Και τι Ιησούς αυτός σου και βαπτιζέν, αλλά οι μαθητά αυτού. Καθηκέν την Ιουδαίαν και απειλήθε παλίν εις την Αλληλέαν. Δι δε αυτόν διέρχεστε δια της Σαμάριας. Έχετε ούν της πολλήν της Σαμαρίας λέγομεριν Σιχάρ πλησιών του κοριού, ο εδωκενιακό βιωσήφε το Υιό αυτού.
Η δε εκεί πήγη του Διακό. Ουν Ιησούς και κοπιακός εκ της οδηπορίας τε κάθε ζετό, ούτως επί τη πηγή ορατινός έκτη. Έχετε γίνει εκ της Σαμάριας αδυσίδω λέγει αυτή ο Ιησούς δώσ' μη ποιοι. Οι άμαθητε αυτού, απελήληθησαν εις την πολλήνη να το φασαγοασώσει. Λέγουν, αυτό ή γίνει η Σαμαρίτης πώς η Ιουδαίος ομπα εμού. Ποιοι είναι τίσους εις γυναικός Σαμαριτίδος, ουγαρ συγχροντοί Ιουδαίοι Σαμάριτες. Αρεκριθή Ιησούς και είπεν αυτή η δίστη δωρεάν του Θεού. Και της έστεινο λέγον, σιδός μη ποιην σι άνητη σας αυτον και εδωγεν αν σι δώζον. Νεγεί αυτό η γίνει Κυριέ, ούτε αμπημάρχης και το φρέαν στη μαθή ποθέλου με στο είδον το ζων. Μη σημιζόν ή του πατρός ημών Ιακώ ως εδωγεν ημί το φεέρ, και αυτός εξ αυτού, επιέν και η υγεία αυτού και τα θέματα αυτού. Αρεκριθεί ο Ιησούς και είπεν αυτή πας όπινον εκ του υδατός του διψησί παλίν. Όταν πήγε εφού του υδατός, ο εγώ δώσω αυτό, ου μη διψησί στον αιώνα, αλλά το ειδόλο, ο δώσω αυτό γίνησεται ένα αυτό, πηγή υδατός, αλλά μενούρι ζωή αιώνιον. Νηγεί προς αυτόν η γυνή Κυριέ, δώσ' μη τούτο το ειδώ, ή να μη δίψω μη δέχομαι θα δε αντίν. Λέγει αυτή ο Ιησούς είπα γέφωνισον τον άνδρα σου, και ελθέν θα δε. Έκριθη η γυνή, και είπεν ουκ έχω άνδρα λέγει αυτή ο Ιησούς καλός, είπας ότι άνδρα ουκ έχω. Πεντέγαρ άνδρας έσες και νυν ονεχίσου και στην σου ανηρετούτο άλλη θεσυρίκας. Λέγει αυτό η γυναική θεωρώ ότι προφητής ისი. Οι πατερές ημών εν τούτο τόρι προσεκίνησαν και εμείς λέγεται ότι εν Ιεροσόλυμης εστινότοπος όπου δι προσκύνην. Λέγει αυτή ο Ιησούς γίνε πιστέψω μη ότι έρχεται ώρα, ότι οτέν το όρι του το οτέν Ιεροσολύμης προσκύνησετε το πατρί. Μης προσκύνητε, όπου είδατε εμείς προσκυνουμέν, ο είδαμεν, ότι η σωτηρία εκ των Ιουδαίων έστιν. Αλλά έχετε ώρα, και νυν έστιν ότι η αληθινή προσκυνείτε προσκυνήσουσιν το πατρί εν πνευματί και αλήθεια, και γαν ο πατριωτιό τους ζητεί τους προσκυνούντας αυτόν. Ενεύμα, ο Θεός και τους προσκυνούντας αυτόν εν πνευματί και αλήθεια, δι προσκυνήν. Λέγει αυτό η γίνει ιδέα ότι Μεσσίας έρχεται, ο λεγόμενος Χριστός, όταν ελθεί εκείνος, αναγγελεί μην πάντα. Λέγει αυτή ο Ιησούς, εγώ ημί, ο λάλλον σοι. Και επί τούτο ήρθον οι μαθητέ αυτού και θαυμάσαν ότι μετα γυναικός. Ελαλιουδείς με τι πέμπτη ζητήσει τι λαλείς μετ' αυτής. Αδικαίμουν την ιδιάν αυτής η γίνει και απειθένει στην πολλήν και λέγει της ανθρώπης. Δευτέ είδετε άνθρωπον, όσοι υπέμει παντάοδο σα επισαμητή ούτως εστίν ο Χριστός. Εξήρθονου με κρίς πολεός και έχοντο προς αυτόν. Έδετο μεταξύ οτών, αυτόν οι μαθήτε λέγοντες ζαβή φαγε. Ο δε είπεν αυτής εγώ γρόσιν έχω φάγιν ημίς του πτυδάτε. Ερεγονούν οι μαθήτε προς αλληλούς μη τη συνεγγένουν αυτό φαγήν. Λέγει αυτής ο Ιησούς εμόν βρωμά εστίν εινάν ποιο το θέλημα του πέμψαντος μη και τελειώσω αυτού το έργον. Ουχημής λέγεται ότι ετι τετραμήνων έστι και ο θερισμός έχετε είδου λεγό ημίν επαράτε τους οφθαλμούς ημών και θεσάστε τας χώρας. Ότι λευκεσίν προς θερισμον είδη. Και ο θεριζόν μισολάμβανη και συνάγει καρπών εις ζωήν αιωνίων είναι και ο σπυρών ομού χέρι και ο θεριζόν. Εν γαρτουτό ο λόγος εστιν αληθινός το ότι άλλος εστιν ο σπύρον και άλλος ο θεριζόν. Εγώ απεστείλα ημάς θεριζήν, ο χήμης και κοπιάκατε, άλλοι και κοπιάκασιν και ημείς εις το κοπών αυτον εισελιλήθατε. Εκ δε της πολεός εκείνης πολλοί επίστευσαν εις αυτό το Σαμαρίτων δια το λόγον της γυναικός μαρτυρουσής ότι είπεν μη παντά όσα έπεισα. Ως ουν ήρθον προς αυτόν οι Σαμαρίτε ερωτών αυτόν μην επάρ αυτής και έμεινεν εκεί 2 ημέρας. Και πολλοπλίους επίστευσαν δια το λόγον αυτού. Τι τα γίνει και λέγον ότι ουκί τη διάτι συνάλλιαν πιστεύομεν αυτηγάν ακυχώαμεν και ηγαμέν ότι ούτως εστεν αληθρός ο σωτηδού πως μου ο Χριστός. Μετά δε τας 2 ημεράς εξήθεν εκείθεν και απίθεν στη Γαλιλαία. Αυτός γαραν ο Ιησούς εματήρισεν ότι προφητής έρητη διαπατρίδη τιμήν οκ έχει. Ποτούν ηθενείς στην αλληλεία αναδέξαντο,
Αυτόν οι Γαλιλαίοι παντάτε ώρα κοτές, αεπίσεν εν Ιεροσολύμης, εν τη ορτή, και αυτοί γαδί ήλθον εις την εορτή. Ήθενουν ο Ιησούς παλίν εις την κάνα της Γαλιλαίας, όπου επίσεν το ειδόρ εινών και της βασιλικός, που ο Υιός της στένει εν Καπερναούμ. Ούτως άκουσας ότι Ιησούς οικέχτης Ιουδαίας της στην Γαλιλαία να πειθέν προς αυτόν, και ιωτά αυτόν να καταβεί και ασιτέ αυτού. Τον Υιόν ημελέργαρα αποθνισκεί. Υπένουν ο Ιησούς προς αυτόν εάν μη σημεία και τερατά ειδείτε, ου μη πιστέψετε. Λέγει προς αυτόν ο βασιλικός, Κύριε, καταβηθεί πριν αποθανήν το παιδιόν μου. Λέγει αυτό ο Ιησούς πορευού, ο Υιός σου ζει και επίστευσεν ο άνθρωπος στο λόγο, ο υπέν αυτό τι Ιησούς και πορευέτο. Διδέα αυτού ταταβαίνοντος, οι δούλοι αυτού άπητησαν αυτό και απηγγείλαν λέγοντες, ότι ο πες σου ζει. Πείθετον παρ αυτόν την οάν ενικόψωτερον έσχε, και είπον αυτό ότι χθες ο αν 70 φυκέν αυτόν ο πύρετος. Ενώ ουν ο πατιώτη εν εκείνη τη ώρα εν είπεν αυτό ο Ιησούς ότι ο Υιός σου ζει και επίστευσεν αυτός και αυτού γολή. Τούτο πάλι δευτέρον Σίμιον επίσεν ο Ιησούς έρθον εκ της Ιουδαίας της στην Γαλιλαίαν. Μετά θα είναι ότι των Ιουδαίων και ανεβεί ο Ιησούς εις Ιεροσολύμα. Εστιν δέρα της Ιεροσολύμης επί τη προβατική κολύμηθαρα η επιλεγωμένη ευρεστή βήθεστα πεντέστο αστέχουσα. Έτα αυτές κατεκεί το πίθος πολύ των ασθενούν των τύφλων, χολών ξηρών εκεχομένων την του υδατός κίνηση. Γιλοσγά, κατά καιρό κατεβαινένε την κολυμήθρα, και ταρασέν του ειδών, ουν πρώτος εμβάς μετά την ταραχή του υδατός ήγησε γυναιτό, όδηποτε κατήχε τον οσηματή. Είδε της ανθρώπος, εκέτι έχων έλκη ασθενεία. Του των ειδών ο Ιησούς κατακειμένων και γνούς ότι πολλήν ηδιχρονών έχει λέγει αυτό, θέλεις υγιής γένεστε. Άκριδη αυτό ο ασθενών Κύριε ανθρώπων, ουκ έχω εινά όταν ταραχτεί το ειδών, βάλει με στην κολυμήθραν, ενώ δε έρχομαι εγώ, άλλος προεμού καταβαίνει. Λέγει αυτό ο Ιησούς, εγείρε άρον τον γράβατο σου και περιπατεί. Και ευθέως εγενετό ήγης ο άνθρωπος και ηρέν των γραβατών αυτού, και περιπάτη δε Σάββατον εν εκείνη τη μέρα. Έγονουν οι Ιουδαίοι τότε θεραπευμένο Σάββατον, εστιν εξέστηνση αρέτ των γράβατων. Αεκριθεί αυτής ο πίσας, με υγιή εκείνος μη υπέναρον των γράβατων σου, και περιπατεί. Εωτις άλλουν αυτόν της εστιν ο άνθρωπος, ο υπονσίαον των γραβατών σου, και περιπατεί. Ο δε και αθησουκίδητης εστιν ο γάρ, Ιησούς εξένεψεν οχλού, οντός εν το τόπο. Μετά τα θε βρισκεί αυτόν ο Ιησούς εν ποιερό, και είπεν αυτό η δε ρίγης, γεγονάς μη και τι αμαρτάνε να μη χειρον, τι συγενείται. Ελιθέν ο άνθρωπος και ανοίγει λεν της Ιουδής το τι Ιησούς εστινοποίησας αυτόν ήγη. Και δια τούτο, εδιωκών τον Ιησούν οι Ιουδαίοι και ζητούν αυτόν να αποκτήνε ότι ταυτά επίεν Σάββατο. Ο δε Ιησούς απέκρινατο αυτής ο πατήρ μου, έως αρτί εργαζέται καγώ εργαζόμαι. Δια τούτο όπου μάλλον εζήτουν αυτόν οι Ιουδαίοι αποκτήνε ότι ουμονών ελέν το Σαββατόν. Αλλά και πατέρα, ιδιον ελεγέντων Θεών ισών, εαυτόν ποιον το Θεό. Αρεκρινάτο ουν ο Ιησούς, και υπέν αυτής αμυνάμιν εγώ ημίν, ου δίνεται ο Υιός ποιήν αφ' αυτού δεν εάν μη τη βλέπει τον πατέρα, ποιούντα αγάρ αν εκείνος κοίτα αυτά και ο Υιός ομοίως ποιοι. Ο αρπάτη φίλοι των Υιών και πάντα δείχνει συν αυτό αυτός. Ποιοι και μιζώναν τον δείξει αυτό έργα να εμείς θαυμαζείτε. Ως πέργα ο πατή εγείρει τους νέχρους και ζωοποιεί αυτός και ο Υιός τους θέλει ζωοποιεί. Ουδέ γαρ ο πατή κρίνει ουδενά, αλλά την κρίση μπάσαν, δε ροχέν ποιό. Να παντές τιμωσίν των Υιών καθώς τιμωσίν τον πατέρα, ο μη τιμών των Υιών ούτιμα τον πατέρα τον πέμψαντα αυτόν. Αλλά να μην εγώ ημίν ότι ο το λόγον μου, ακουών και πιστεύων το πέμψαντι με έχει ζωήν αιώνιον, και εις χρυσήν ουκ έρχεται, αλλά μετά βεβηκέν, εκ του θανατού εις τη ζωήν. Ραλή να μην εγώ ημίν ότι έρχεται ώρα και νυν δεστήνονται οι νεκροί ακούσονται της φωνής του Υιού του Θεού, και οι ακούσαντες δίσονται.
πελεγάρ ο πατήρ έχει ζωήν είναι αυτό, ούτως εδοκέν και πηγείο ζωήν έχει είναι αυτό. Και εξουσίαν εδοκέν αυτό και κρισίν ποιην ότι Υιός άνθρωπου έστι. Μη θαυμαδέτε τούτο ότι έρχεται ώρα εν είπαντες, οι εν της μιμής ακούσονται της φωνής αυτού. Και εκπόρευσονται οι τα άγαθα πείσαντες εις αναστασί ζωής, οι δε τα φαυλά πράξαντες εις αναστασί κρίσεως. Ου δύναμε εγώ, ποιην απ' αυτού, ουδέν καθώς ακούω κρινώ, η κρισίς θιεμή δικαία εστινοτήρου ζήτω το θέλημα πέμον, αλλά το θέλημα του πέμψαντος με πατός. Αν εγώ μαρτυρώ περί εμ' αυτού, η μαρτυρία μου ουκ εστιν αλήθης. Αλλώς εστιν ο μαρτυρών περί εμού, και είδα ότι αλήθης εστιν η μαρτυρία η μαρτυρή περί εμού. Εμείς απεστάλκατε προς Ιωάννην και με μαρτυρικέτε αλήθεια. Εγώ δέου παράνθρωπου τη μαρτυρία λάμβανο, αλλά ταυτά λέγω να ημείς σώθητε. Εκείνος είναι ο λιχνός ο κιόμενος, και φαινόν ημείς δε ήθελισατε αγαλίαστην προσώαν εν το φωτίρ αυτού. Εγώ δε έχω τη μαρτυριάν μιζώ του Ιωάννου τα γανεγά. Αεδοκέν μη ο πατήρ να τελείωσω αυτά αφετεργά αεγω πιο μαρτυρεί περί εμού ότι ο πατήρ με απεστάλκε. Και ο πέμψας με πατήρ αυτούς με μαρτυρικέν περί εμού ούτε φωνήν αυτού ακικοάτε ποτέ πούτε είδος αυτού ή ορακάτε. Και τον λόγον αυτού είχετε μένοντα εν ημίν ότι ον απεστήλεν εκείνος του το ημείς σου πιστεύετε. Ερνάτε τας γραφάς ότι ημείς δοκείτε εν αυτές του ζωή αιώνιον έχειν, και εκείνες είναι μαρτυρούσε πέε μου. Κι ου θέλετε ελθύν προς μένα ζωήν έχετε. Δώσαν παρανθρωπών ου λάμπανο. Αλεύνο καρί μας, ότι την αγάπη του Θεού ουκ έχετε εν εαυτής. Εγώ ελήλυθα εν το ονοματί του πατρός μου, και ούλα μαρτεμέαν, άλλος ερθεί εν το ονοματί το ίδιο εκείνον νύψεσαι. Πώς δύναστε ημείς πιστεύσε, δόξαν παρά, αλληλον αμάνοντες και τη δόξαν την παρά του μονού Θεού οτζήτητε. Μη δοκείτε ποτί εγώ κατηγορήσω ημών προς τον πατέρα, έστειν ο κατηγορών ημών Μώσης, ίσον ημείς συλληπήκατε. Ήγα επιστεύετε μωσί επιστεύετε, αν εμεί περί γαρεμού εκείνος εράψε. Ιδέ της και κοινού γραμμασίνου πιστεύετε πως της εμείς δρυμασίν πιστεύσετε. Μετά τα αυτά απειλήθεν ο Ιησούς πέραν της θαλάσσης της Γαλιλαίας της Τιβεριέδος. Και ακολουθεί αυτό όχλος πόλης ότι όλων αυτού τα σημεία απειεί επί των ασθενούντων. Αληθεν δε εις το όρος ο Ιησούς και εκεί είτε καθητό μετά το μαθήτων αυτού. Εδέ εγγύς το Πασχά ιότι των Ιουδαίων. Άρας, ουν ο Ιησούς τους οφθαλμούς και θασάμενος ότι πόλης. Όχλος έρχεται προς αυτόν εγεί προς το Φιλίππον πόθεν αγορασομένα του συναφαγοσυνούτη. Τούτο δε έλεγε πιαζόν, αυτον ταυτούς γαν ειδί τι εμελέν ποιην. Ακριθεί αυτό Φίλιππος 200 διναριών αρτίου καρχούσιν αυτής είναι έκαστος αυτον λοαχή τίλαδη. Λέγει αυτό της εκ των μαθήτων αυτού Ανδρέας, ο αδελφός Σιμώνος Πετού. Εστιν πεδαριών ενώ δε ο έχει 5 αρτούς κρίθινους και 2 ψαριά. Αλλά ταυτά τι εστιν ίστοσου τους. Επεν δε ο Ιησούς πιήσατε τους άνθρωπους, αναπεσίνην δε χόλτος, πολυσέν τότο που ανεπέσωνουν οι ανδρές των αριθμών, όσοι 500.000. Εραβεν δε τους αρτούς ο Ιησούς και ευχαρίστησας διαρροκέν τις μαθητές, οι δε μαθητές της ανακειμένης ομοίως και ευτών ψαριών όσων ήθελον. Τον ουδέ ενέπληστης αλεγεί τις μαθητές αυτού, συναγαλήρε τα περισσέψαντα κλασμάτα ενα μη τι απόλυτε. Σιγαγωνούν και γεμίσαν δωρετα κόφινους κλασματών 75 αρτών των κρίθινων, αν περισσεύσεν της βεροκόσιν. Ιούν άνθρωποι είδοντες, ο επίσεν σημείων ο Ιησούς έλεγον ότι ούτως εστίν αληθώς ο προφητής ο ερχόμενος εις τον κόσμον. Ιησούς ούνους ότι μελούσιν ερχέστε και αρπαζίν αυτόν είναι πίσω είναι αυτοβασιλέα ανεχώρησεν πάλιν εις τόρος αυτός μόνος. Το ζέο ψιά εγεία το κατεβήσαν οι μαθητά αυτού επί τη θάλασσα. Και έμαντες εις το ποιον ηχοντού πέραν της θάλασσης εις Καπεναού, και σκότια ιδία γεγονή και οκαιριδήθη προς αυτούς ο Ιησούς. Είτε θάλασσα ανέμου μεγάλου πνεοντός διηγέτο. Οι λάκωτες ουν
ως τα 2 στίχος 5-30 θεωρούσιν τον Ιησούν περιπατούντα επί της θάλασσης, και έγκυς του πύρου γεωμένων και φοβήθησαν. Ο δε λέγει αυτής εγώ είμαι, μη φοβηστέ. Θέλον του να βήν αυτον εις το πλοίον, και ευθέως το πλοίον εγένετο, επί της γης εις είναι πηγών. Η επαυριών ο όχλος, ο εστικός περάν της θαλασσής είδων ότι πιαριών αλλοούκ είναι εκεί, ημίρεν εκείνο εις ο ενεδισάν οι μαθητέ αυτού, και ότι ους συνεισήθεν τις μαθητές αυτού ο Ιησούς εις το πιαριών αλαμονή οι μαθητέ αυτού απίθων. Αλλά δε ήρθεν πλοιαρία εκ Τιβερίαδος, εγγύς του τοπού όπου εφαγωτον αν τον ευχαριστήσαντος του Κυρίου. Ότε ουν είδεν όχλος, ότι Ιησούς εστιν εκεί ουδέ οι μαθητέ αυτού ενέβησαν, και αυτοί εις τα πλοία, και ηθών εις Καπερναούμου ζήτουνται στον Ιησούν. Και βρώντες αυτόν πέραν της θαλασσής τύπων αυτό ραβεί, πότε ο δε γεγονάς. Άκριθη αυτής ο Ιησούς και είπε να μην εγώ ημίν ζητητέν έχω ότι είδετε σημεία, αλλά ότι έφαγετε εκ των ατών και χορταστείτε. Εδάζεστε μη τη βροσήν την απολυμένη, αλλά τη βροσή τη μένουσαν εις ζωήν αιώνιον. Είναι ο Υιός του ανθρωπού ημίν δώσει του το γάρ, ο πατήρε. Εσφράγισεν ο Θεός. Υπονούν προς αυτό την εργαζόμεθα τα έργα του Θεού. Άκριθη ο Ιησούς και είπεν αυτής τούτο εστί το έργο του Θεού να πιστεύσετε εις ον απεστείλεν εκείνος. Υπόν πουν αυτοτιούν ποιοι σημειώνει να ειδωμέν και πίστεψομενσι τι έργαζει. Οι πατερες ημών το μανά έφαγον εν τη ρημό, καθώς εστιν γεγραμμένον αυτόν εκ του ουρανού, έδωγεν αυτής φαγή. Επένουν αυτής ο Ιησούς αμήν εγώ ημίν, όμως εις έδωγεν ημίν τον ατόν εκ του ουρανού, άρα πατήρ μου, δίδωσιν ημίν τον ατόν εκ του ουρανού των αληθινών. Ο γάρ αυτός του Θεού εστιν ο καταβενών εκ του ουρανού, και σώην δίδου στο κόσμο. Επών, ουν προς αυτόν Κύριε, πάντοτε, δώσ' ημίν τον ατόν τοτών. Επεν δε αυτής το Ιησούς εγώ ημί, ο άρτος της ζωής ο ερχομένος προς μεού μη πείνασι, και ο πιστεύων είσαι με, ου μη δίψεις υποποτε. Αλλά είπον ημίν ότι και ώρα κάτε με και ο πιστεύετε. Παν, ο διδοσύν μη ο πατήρ προς εμίξη, και των ερχομένων προς μεού μη είναι καλό έξω. Ότι καταβεβήκα εκ του ουρανού, ουχίνα ποιο το θέλημα το έμον, αλλά το θέλημα του πέμψαντος με. Τούτο δε εστί το θέλημα του πέμψαντος με πατρός ή να παν ο δεδοκέν μη απολυσώ εξ αυτού, αλλά να στησώ αυτό αιτίες κατήμερα. Τούτο δε εστίν το θέλημα του πέμψαντος μη να πας ο θεωρών των Υιών και πιστεύοντας αυτόν έχει ζωή με αιωνίων, και αναστησώ αυτόν εγώ της κατήμερα. Εγώ γιζονούν οι Ιουδαίοι περί αυτού ότι είπεν εγώ ημί ο άρτος ο καταβάς εκ του ουρανού. Και λέγον ουχτούτος εσύν Ιησούς ο Υιός Ιωσήφ, ου ημείς ηγάμεν τον πατερά και τη μήτερα πόσουν, λέγει ούτως ότι εκ του ουρανού αταβεβήκα. Αεκρεθιούν ο Ιησούς και είπεν αυτής μη βογίζετε μετε αλληλιών. Που δεις δυνατέρθει προς μίαν μη ο πατή ο πέμψας με ελκύσει αυτόν και εγώ αναστησώ αυτόν της κατήμερα. Εστί γραμμένον εν τις προφητές και έσονται παντές διδακτή του Θεού. Πάσουν ο ακούσας παρά του πατρός και μαθών έρχεται προς με. Όχοντι τον πατέρα της εωρακένει μην εγώ παρά του Θεού, ούτως εωρακέν τον πατέρα. Αλλά λίνα μην εγώ ημίν ο πιστεύων εις εμέ έχει ζωή αιωνίων. Εγρό εμεί ο αρτός εις ζωής. Οι πατερες ημών εφαγωτόμανα εν διερημό και απέθανον. Ούτως εστινότος, ο εκ του ουρανού, αταβενών είναι της εξ αυτού φαγή και μη αποθανή. Εγώ ημί, ότος ποζόν, ο εκ του ουρανού, ατάβας, αν της φαγή, εκ του τούτου αρτού, ζήσετε εις τον αιώνα και ότος δέον εγώ δώσω, εις αξμού, εστίνην εγώ δώσω υπέρ της του κοσμού ζωής. Άχοντόπουντρος αλλήλους, οι Ιουδαίοι, λέγοντες, πως δύναται που το σχημήν δούνε της φαγή. Είπεν ουν αυτής ο Ιησούς αμήν μια εγώ ημίν, εάν μη φαγείτε της ακατού Υιού του ανθρώπου και πείτε αυτού το αίμα ουκ έχετε ζωήν εν αυτής. Ο τρόγων μου την ξακά
και πίνων μου το αίμα έχει ζωή αιώνιον, και εγώ αναστήσω αυτό τη σχατήμερα. Ιδα, σάξου μου αληθώς στην βρωσής, και το αίμα μου αληθώς εστύμπωσης. Ο τρογόν μου τη σάρκα, και πίνων μου το αίμα ενεμημένη καγώ εν αυτό. Καθώς απεστηλέμε ο ζώμπατη, καγώ ζω δια τον πατέρα, και ο τρογόν με κακίνεως ζήσετε διέμε. Ότος εστίν ο όρτους, ο εχτού ουρανού, καταβάς, ου καθώς έφαγον οι πατέρες κοιμούν το μανά, και απεθανόν ο τρογόν του των δονατών ζήσετε εις τον αιώνα. Τα θα είπεν εν συναγωγή διδασκών, εν Καπερναούμ. Πολλίουν άκουσαντες, εκ των μαθητών αυτού, υπόν σκληρός εστινούτος, ο λόγος της δυνατέ αυτού ακούει. Ευδός δε ο Ιησούς, ένε αυτόν ότι γογγίζουσιν περί τούτου οι μαθητέ αυτού, είπεν αυτής του το ημάς σκανδαλίζει. Αν ουν θεωρείτε τον ιόν του ανθρωπού, αναβαίνοντα όπου είναι το πότερον. Το πνευμά, εστίν το ζωοποιούν εις αξοκοφέλη που δεν είναι αρήματα. Εγώ λάλο ημίν πνευμά, εστίν και ζωή εστίν. Αλλά εσύν εξημορτίνες, οι ου πιστεύουσιν οι δίγαντε εξ αρχής ο Ιησούς τίνες, εσύν οι μη πιστεύοντες, και τις εστίν ο παραδοσών αυτών. Και ελεγέν δια τούτο, ειδικάρα ημίν ότι ουδείς δυνατέ, ερθή προς με εάν, μη δεδομένον αυτό εκ του πατός μου. Εκ τούτου πολλοί απειρθών των μαθητών αυτού ριστα οπισώ, και ο κετή με καυτού περιέπατον. Επέν ουν ο Ιησούς της 12, μη και εμείς θέλετε τι πάγιν. Αεκριθιούν αυτό Σιμών Πέτρος, Κύριε προς την απελευσό με θαρρυματά ζωής αιωνίου έχεις. Και εμείς πεπιστευκαμέν και εγνωκαμέν ότι εσύ ο Χριστός, ο Υιός του Θεού του ζώντος. Άρα εκριθεί αυτής ο Ιησούς ο και εγώ ημάς τους 12, εξελέξαμην και εξήμων εις διαβολός εστίν. Γεδε τον Ιουδάν Σίμωνος Ισκαριώτην ούτως, ημέλεν αυτό παραδιδώνε εις ον επτών 12. Και περιέπατη ο Ιησούς μετά ταυτά εν τη Γαλιλαία, ούαρ ήθελεν εν τη Ιουδαία. Περιπατήν ότι ζήτουν αυτόν οι Ιουδαίοι αποκτήνε. Ιν δε ηγείς η ότι των Ιουδαίων ισχυνόπηγια. Επώνουν προς αυτόν οι αδελφοί αυτού, μεταπήθη εντευθέν και υπάγει, εις την Ιουδαίανινα και οι μαθήτες σου θεωρήσωσι τα έργα σου άπιεις. Ουδείς γάτεν κρυπτότι ποιοι και ζητεί αυτός, εν παρησία είναι η ταυτά, ποιοι φανερώσον σε αυτόν τον κόσμο. Ουδέ γα οι αδελφοί αυτών ετιστεύων εις αυτόν. Λίγοι ουν αυτής ο Ιησούς, ο καιρός, ο αιμός, όπου παρεστήν ο δε καιρός, ο ημέτερος πάντοτε εστιν έτοιμος. Ο δύναται ο κόσμος μη συνημάς, εμεδένηση ότι εγώ μαρθεώ παιδί αυτού, ότι τα έργα αυτού πονηρά εστιν. Μης αναβητέ εις την νεότητα θυν εγώ, ουπο αναβαινώ, εις την νεότητα θυν ότι ο καιρός, ο αίμος, ουπο πεπλίωτε. Ταυτά δε λοιπόν αυτής έμεινεν εν διαλήλαια. Ως δε ανέβησαν οι αδελφοί αυτού, τότε και αυτός ανεβεί εις την νεοτινού φανερός, άλλος εν κρύπτο. Ιούν Ιουδαίοι ζητούν αυτόν έτη όρτη, και λέγον που εστιν εκείνος. Και εγωγισμός πόλης περί αυτού, είναι της όχλης, ημέν έλεγον ότι αγαθός εστιν, αλλοι δε έλεγον ου, άρα πλάνα των όχλων. Ουδείς με τι παρησία, έλαλη περί αυτού δια το φόβο των Ιουδαίων. Διδέ της εορτής μεσουσής ανέβη ο Ιησούς εις το ιερόν και διδασκε. Και θαυμαζρούν οι Ιουδαίοι λέγοντες πως του τους γράμματα ειδέ μη με μαθηκός. Άρα εκριθεί αυτή στο Ιησούς και υπέν η έμι διδαχή που και στην εμή, αλλά του παίρν σαντός με. Αν της θέλει το θέλημα αυτού, ποιοι νοσετέ περί της διδαχής ποτερον εκ του Θεού εστίν εγώ απ' αυτού λαλό. Εαυτού λαλών τη δοξάν, τριδιάν ζητιό δε ζητών τη δόξαν του παίρν σαντός, αυτόν ούτως αληθής εστι και αδικιά, εν αυτό και εστίν. Ούμωσις δε δογένει μην των ομών και ουδείς εξήμων ποιοι των ομών, τι με ζητηδέ απόκτηνε. Άκριθη όχλος και υπένε δαιμονίων έρχιστη σε ζητή απόκτηνε. Ακριθεί ο Ιησούς και υπέν αυτής ενέργων επίσα και παντές θαυμάζεται. Για τούτο όμως δε δοκένει μην την περιττό μηνούχο τι εκ του Μωσεώς εστίν αλεκτών πατερών και σαββατοπέριτε μετ' άνθρωπον.
υπέρ το μην λαμβάνει άνθρωπος εν Σαββατό ή να μίληθει όλομος μοσιός εμεί, χόλατε ότι όλων ανθρωπών υγεία επίσης εν Σαββατό. Μη κρίνετε κατόψιν, αλλά τη δικαίαν κρίσιν κρίνατε. Έγονουν τινες, ευ' τον Ιεροσόλυνη τον οχούτος, εστίν ο ζήτουσιν αποκτήνε. Και η δε παρησία να λύει, και ο δεν αυτό λεβουσίν, μήποτε αληθώς έγνωσαν οι άρχοντες, ότι ούτως εστιν αληθώς ο Χριστός. Αλλά τούτον είδαμεν ποθέν εστιν ο δε Χριστός, όταν έρχεται ουδή στη γινωσκή ποθέν εστιν. Έκραξένουν εν το ιερό διδασκόν ο Ιησούς, και λεγόν καμέ είδατε, και είδατε ποθέν ημί, και απέμα αυτού που χελιλιθά, αλλά στην αληθινός ο πέμψας με ονημής οκθίδατε. Εγώ δε ήγα αυτόν νοτήπαρα αυτού ημί, κακινός με απεστήλεν. Εζητούν ουν αυτό πιάσε και ουδείς επεβαρένε από αυτόν την χειρά, ότι ουπό ελιλήθιο αυτού. Πολλοί δέχοντου οχλού επίστευσαν εις αυτόν και λέγον ότι ο Χριστός, όταν έλθει μη την πλείονα σημεία τούτων, πίση όνουτος επίσεν. Κούσαν οι Φαρισαίοι του οχλού γογίζοντος, περί αυτού, αυτά και απέστειλαν οι Φαρισαίοι και οι αρχιέρεις υπηρετάσιν να πιάσωσιν αυτόν. Επέν ουν αυτής ο Ιησούς έτι μικροχρονό με θυμώνει μη και υπαγώ προς τον πέμφεντα με. Διαιτησέτε με και οχευρίσετε και όπου ημιν εγώ ημείς ουδινάστε έρθει. Υπον ουν οι Ιουδαίοι προς αυτούς πούτος με λιπορευεστε ότι εμείς του χνευρισόμεν αυτόν μη στη διασπόραν των Ελληνών με λιπορευεστε και διδασκήν τους Έλληνας. Της εστινούτος, ο λόγος, ον είπεν ζήτησετε με και οχευρίσετε, και όπου ημί, εγώ ημείς ουδινάστε έρθει. Έδε της χατήμενα τη μεγαλή της εωτής στική ο Ιησούς, και κράξε λεγόν εάν της δίψαν εχεσό προς μη και πίνετο. Ο πιστεύοντης έμε καθώς τη πένει γραφή ποταμή, έκα της κοιλιάς αυτού εύσου συνειδάτος ζώντος. Τούτο δε υπέν περί του πνεύματος, ου εμέλων αμάνιν οι πιστεύοντες εις αυτόν ουπόγαρ η πνεύμα, αγιών ότι ο Ιησούς ουδέπο εδοξαστεί. Πολλοί ουν εκ του οχλού ακούσατε στο λογόν ελεγονούτος εστιν αληθώς ο πρόφητης. Αλλή ελεγονούτος εστιν ο Χριστός, αλλή δε έλεγον μηγαν εκ της Γαλιλαίας, ο Χριστός έχετε. Ουχή γραφή υπέν νοτί έκο του σπερματός Δαβίδ, και από Βήθλεεμ σκομίσο που Δαβίδ. Ο Χριστός έρχεται. Σχίσμα ουν το οχλό έγινε το δι' αυτόν. Τίνες δε ήθελον εξ αυτόν, και σε αυτόν, άλλο δις, πεβαλένε από αυτόν τας χειράς. Λιθόν ουν υπήρετε προς τους αρχιερείς και φαρισίους και υπον αυτής εκείνη δια του πιάγεται αυτόν. Αεκριθισάν τι υπήρετε ουδέποτε, ούτως ελαλισέν ανθρωπός, ως ούτως ο άνθρωπος. Αρεκριθήσαν ουν αυτής οι Φαρισαίοι, μη και εμείς πεπλανίστε. Μη της εκ των άρχοντων επιστευσενείς αυτόν ή εκ των Φαρισαίων. Αλλά όχλος ούτως, ο μη γινωσκόν τον ομον επικατατήσει. Λέγει Νικόδημος προς αυτούς, ο έλθον νυφτούς προς αυτόν εις όν εξ αυτόν. Ή ο νομός ημών κρίνει τον ανθρωπόνεα, μη ακουσι πάρε αυτού προτερών και ρώτη ποιοι. Αρκριθήσαν και είπον αυτό μη και εσύ εκ της Γαλιλαίας η ερευνήσον και ιδέ ότι προφητής εκ της Γαλιλαίας ουκ εγείεται. Και ποευθεί εκάστος εις τον εικόν αυτού. Ιησούς δε επορευθεί εις το όρος των ελαιών. Το θρου δε παλιν παρεγένετο, εις το ιερόν και πας ο λαός είχε το προς αυτό και καθίσασε διδασκεν αυτούς. Αγούσε δε οι γραμμάτες και οι Φαρισαίοι προς αυτό γυναίκα εν μοιχεία κατηλημένην και στις αντές αυτήν εν μεσό. Λεύουσιν αυτό διδασκαλέ αυτή η υγιεινή κατηληθεί επ' αυτό φορομήχευομένη. Έδε τον νόμο όμως εις ημίν ένε τη λαδοταστία τας λιθοβολιστές ιούν τι λέγεις. Τούτο δεν έλεγον πειράζοντες αυτόν να έχωση κατηγορήν αυτού, ο δε Ιησούς κατοκύψα στο δαχτυλό εγγραφένει στη γην. Ο δε επέμενον, ερωτώντες αυτόν ανακύψας είπεν προς αυτούς ο αναμαρτητός ημών πρωτοστολήθων επαυτη βαρετό. Και πάλιν κατοκύψας εγγραφένει στην γην. Οι δε άκουσαντες
και υπό τη συνειρσίως ελεγχομένη εξερχοντό εις κάθιστα αξαμένη από τον πρεσβύτερον έως των εσχατών και κατεληθυμόνος ο Ιησούς και η γίνει εν μεσό έσωσα. Άκυψα Θεό Ιησούς και μηδρά θεασάμενος πλην της γυναικός είπεν αυτή η γίνει που η συνεκίνη η κατηγορή σου ουδείς σε κατέκρινεν. Η δε είπεν ουδείς Κύριε. Είπεν δέρ αυτή ο Ιησούς ουδέ εγώ σε κατακρίνω πορεύου και μη και τι αμαρτάνε. Παλίν ουν ο Ιησούς αυτής ελάλησε λέγον εγώ ημί το φως του κοσμού ο ακολουθών εμεί ου μη περιπατησεί εν τη σκοτία, άλεξη το φως της ζωής. Υπονούν αυτό οι Φαρισαίοι υπέρ σε αυτού μαρτυρήσει η μαρτυρία σου ου κριστήν αλήθης. Αεκριθήσους και είπεν αυτής κανεό μαρτυό περί εμ' αυτού αλήθης εστίν η μαρτυρία μου ότι είδα ποθενήθων και που είπαγω ημείς δε ουπ είδατε ποθεν ερχόμαι και που είπαγω. Μης κατά τη σαρκά τρίνεται εγώ που κρίνω ούθενα. Και αν κρίνω δε εγώ η κρίσις, η εμή αλήθης εστίν ότι μόνος σου χήμη, αλλά εγώ και ο πέμψας με πατήρ. Και εν τον ομοντέτο ημετερό και γραπτέ ότι δύο άνθρωπων, η μαρτυρία αλήθης εστίν. Εγώ είμαι ο μαρτυρών, παιδιά με αυτού και μαρτυρεί παιδιά μου ο πέμψας με πατήρ. Εγώ νουν αυτό που εστίν ο πατήρ σου απεκριθεί ο Ιησούς. Ούτε έμει είδατε, ούτε τον πατέρα μου, ή έμει ειδείτε, και τον πατέρα μου ειδίτεραν. Τα αυτά τα ρημάτα ελαλισέν ο Ιησούς εν το γαζοφυλακείο διδασκών εν το ιερό και ουδείς τεπλεσέν αυτόν ότι ουπόδε ελιληθεί η ώρα αυτού. Είπεν νουν παλίν αυτής ο Ιησούς εγώ υπαγώ και ζητήσετε με και έντια αμαρτία ημών αποθάνιστε όπου εγώ υπαγώ ημείς ουδίναστε ελθύν. Εγώ νουν οι Ιουδαίοι μη αποχτενή αυτόν ότι λέγει όπου εγώ υπαγώ ημείς ουδίναστε έλθει. Και είπεν αυτής ημείς εκ των κατών είστε εγώ εκ των ανώ ημί ημίστε εκ του κοσμού του. Εστέ εγώ όπου και ημί εκ του κοσμού του. Υπονούν εινήν ότι αποθάνιστε εν τες αμαρτίες τιμών, εάν ιάρ μη πιστέψετε ότι εγώ ημί αποθανίστε εν τες αμαρτίες ημών. Έγονουν αυτό ζητησί και είπεν αυτής ο Ιησούς την αρχήν ότι και λαλό ημίν. Πολλά έχω παιδί ημών λαλήν και κρίνην, αλλά πέμψας με αλήθης εστιν καγώ αίκουσα πράφτου ταυταλεγόρι στον κοσμόν. Ο κεγνώσαν ότι τον πατέρα αυτής ελέγει. Είπενουν αυτής ο Ιησούς όταν υψώσετε τον Υιόν του άνθρωπου τότε, γνώσεστε ότι εγώ είμαι και απ' αυτού. Ποιο που δεν αλλά καθώς εδίδαξέ με ο πατημού ταυταλαλό. Και ο πέμψας με μετεμού, εστινουκ αφικέ με μόνον ο πατηρωτή εγώ τα άρεστα αυτό πιο πάντοτε. Τάγα αυτού λαλούντος πολλοί επίστευσαν εις αυτόν. Εγένουν ο Ιησούς προς τους πεπιστέκοντας αυτού Ιουδαίους, εάν εμείς μείνετε δεν το ρογώ το εμό, αληθώς μάθητε μου έστε. Και γνώσεστε την αληθιάν, και η αληθιά ελευθερωσή μας. Αέκρυξαν αυτό σπέρμα, Αβρααμές μεν και ουδενή, δε δουλεύκαμε ποτέ, πως λέγεις ότι ελεύθεροι γέννησεστε. Αέκρυθη αυτής ο Ιησούς, αμήν, λεγόρι μην, ότι πας, ο πιο την αμαρτιά δούλος εστί της αμαρτίας. Ο δε δούλος ουμένει ελδίκια εις τον αιώνα, ο Υιός μένει εις τον αιώνα. Ανούν ο Υιός ημάς ελευθερωσίοντος ελευθεδί εσέστε. Ιδά ότι σπέρμα αρβράμτεστε, αλλά ζητείτε με από αυτήν ότι ο λόγος ο αιμός ου χωρί ένιμη. Εγώ ο εωράκα παρά το πατρί μου λαλό και εμείς, ουν ο εωράκατε παρά το πατρί γημών ψήτε. Αδεκρίθησαν και είπον αυτό πατήρι μου Αβραάμ έστειλε για αυτής ο Ιησούς τη τεχνά του Αβραάμιτε, τα αέρα του Αβραάμ πίτεαν. Δε ζητείτε με αποκτήνε ανθρώπων, ως την αληθιά νημήν ελαλικά, η νίκουσα παρά του Θεού τούτο. Αβραάμ ουκ επίσε. Μης πτείτε τα αέρα του πατρός, ημών είπων, ουν αυτό ημείς εκ πόρνειας. Ουγε γέννημεθα ένα πατερά, έχομεν το Θεόν. Επέν αυτής ο Ιησούς, ή ο Θεός πατήρ ημών, είναι γάπατε, αν εμέ εγώ γαρ εκ του Θεού εξήθων. Και οικό ουδε γάραπε μ' αυτού ελιληθά, αλλά εκείνος με απεστήλεν. Δια τι την αλιάν την εμήνου γνώσκεται, ότι ουδίναστε ακουρεί το λόγον των εμών. Εμείς τεκ πατρός του διαβόλου,
εστέ και τας επιθυμίας του πατρός ημών θέλετε, ποιοι είναι και ως ανθρωπόκτονος είναι απαρχής. Και τι αλήθεια, ουχέστηκεν ότι ουκ εστιν αλήθεια. Εν αυτό τα λάλη το ψεύδος, εκ των ίδιων λάλη ότι ψεύστης εστιν και ο πατηράφ. Εγώ δει ότι την αλήθεια αν εγώ, ου πιστεύετε μη. Της έξιμον ελέγχει με περί αμαρτίας, η δέρα αλήθεια αν εγώ διά, ή ημείς ου πιστεύετε μη. Όν εκ του Θεού τα ρήματα του Θεού, ακουίδια του το ημείς του κακουέτε, ότι εκ του Θεού ουκεστε. Άεκριθησάνουν οι Ιουδαίοι, και υπόν αυτό ου καλώς λεγομέν ημείς ότι Σαμαριτής εσύ και δαίμονιον έχεις. Αεκριθή Ιησούς εγώ δαιμονίων ουκ έχω, αλλά τιμώ τον πατέρα μου και ημείς ατιμάζετε με. Εγώ το Θεού ζήτω την οξάν μου, εστίνω ζήτων και κρινών. Αντί να μην λέγω ημίν έντι στο λογό των εμών τηρησί θαρατονού, μη θεωρησί στον αιώνα. Υπονούν αυτό οι Ιουδαίοι εγνωκαμέν ότι δαίμονιον έχεις Αβραάμ, απέθανεν και οι πρόφητε και συλλέγησε αντί στο λόγον μου, κρισί ου μη γεύσετε θανάτου εις τον αιώνα. Μη σημιζόν ή του πατρός ημών Αβραάμ, όσοι απέθανεν και οι πρόφητε απεθανών, την ασε αυτόν σοι, ποιείς. Ακριθή Ιησούς, εάν εγώ δοξαζώ εμ' αυτόν η δόσα μου, που δεν εστιν εστιν ο πατέ μου, ο δοξαζόν με όνειμις λέγεται, ότι Θεός ημών εστιν. Κι ουκ έγνοκατε, αυτόν εγώ δε, ειδά αυτόν και αν είπω, ότι ουκ, ειδά αυτόν εσωμευομοίως ημών ψευστής, αλλά ειδά αυτόν και το λόγον αυτό τηρώ. Αλλά ο πατήριμον ιδάλιασατό, είναι ειδεί την ημεράν την εμή και δε και χάρη. Λοιπόν, ουν Ιουδαίοι προς αυτό πεντικοντά, ρετιβουπώ έχεις και Αβραάμ ολακάς. Επέν αυτής ο Ιησούς αμυνάμιν εγώ ημίν, πριν Αβραάμ γένεστε εγώ ημί. Εάν ουν λίθους ή να βαλώσιν επ' αυτόν, Ιησούς δε κρύβει και εξήλθεν εκ του ιερού διέλθον διάμεσου αυτών και παρηγένωτος. Και παραγών, ιδέν ανθρωπών τυφλών εκηγένετης. Και ότι σαν αυτόν οι μαθητά αυτού λέγοντες αβητής ημαρτενούτος, οι γονείς αυτού είναι τυφλός γέννηθη. Αρεκριθεί ο Ιησούς, ούτε ότος ημαρτενούτεροι γονείς αυτού, αλλά να φανερωθεί τα έργα του Θεού δεν αυτό. Εμεδί εργάζεστε τα έργα του πέμψατος, μείως ημέρα εστίν έρχεται νυξωτέ, ουδείς την ατέ εργάζεστε. Όταν εν το κοσμό, ο φως τιμή του κοσμού. Ταύτα υπονέπτυσεν χάμε και επίσεν πύλων έκο του πτήσματος και επεχρυσέν τον πύλων επί τους οφθαλμούς του τυφλού. Και είπεν αυτό υπαγέννηψε εις την κολύμπηθράν του Σιλώαμ, ο ερμηνευετέ απεσταλμένος απίθενουν και ένυψατό και ηθέν βλέπω. Ιούν γειτονές και εις θεωρούντες. Αυτόν το πρώτερον ότι τύφλος είναι λεγόν ουχωτός, εστίν ο καθημένος και προσετών. Άλλοι ελεγόν ότι εστίν, άλλοι δε ότι ημομοίως αυτό εστίν εκείνος, ελέγεν ότι εγώ είμαι. Έγον ούνα αυτό πως ανεωθησαν σούρι οθάλμοι. Αρκριθεί εκείνος και είπεν ανθρωπός λεγόμενος Ιησούς πύλων επίσεν και εχρυσέ μου τους οθαλμούς. Και είπε μη υπάγειε εις την κολυμβηθράν του Σιλώμ, και νυψέ απελθόν δε και νυψάμενος ανεβλέψα. Υπονούν αυτό που εστιν εκείνος λέγει ουκρίδα. Όπως είναι αυτόν προς τους Φαρισαίους των ποτέ τυφλών. Είδε Σάββατον ότε των πύλων, επίσεν ο Ιησούς και ανέωξεν αυτού τους οφθαλμούς. Παλίνουν ηρωτών αυτό και οι Φαρισαίοι πώς ανεβλέψεν, ο δε είπεν αυτής πυλών, πεθηκέν επί τους οφθαλμούς μου και νύψαμι και βλέπω. Ερεγονούν εκ των Φαρισαίων τι είναι τούτος, ο άνθρωπος σου εστίν παρά του Θεού, ότι το Σαββατόν ούτι δει. Άλλοι έλεγον πώς δίνεται άνθρωπος αματόλος στη αυθασίμια, ποιην και σχίσμαριν εν αυτής. Λέγουσιν το τυφλό πάλιν, σύ τι λέγεις περί αυτού, ότι είναι οι ξένοι σου τους οφθαλμούς. Ο δε είπεν ότι πρόφητης εστίν. Ου επίστεψαν, ουν οι Ιούδαιοι περί αυτού ότι τυφλώσει και αναβλεψεν όσο του αρεφώνησαν του όνης, αυτού του αναβλέψατος. Και ιώτησαν αυτούς λέγοντες, ούτως εστίν ο Υιός τιμών, ον ημείς λέγεται ότι τυφλός εγεννηθεί πόσουν αρτί βλέπει. Ακριθήσαν αυτής οι γονείς αυτού και υπονήγαμεν ότι ούτως εστίν ο Υιός ημών και ότι τυφλός εγεννηθεί.
που δεν βλέπει κουκτηγαμέν ή τη σύνηξεν αυτού του σουν οφθαλμούς ημίς του είδαμεν αυτός ηλικιάν, έχει αυτόν ερώτησατε, αυτός περί αυτού λαλήσει. Τάθα υπόν οι γονείς αυτού ότι εφοβούντον τους Ιουδαίους ηρίγαρ, συνετεθυντό οι Ιουδαίοι να εναν της αυτόν ομολογήσει Χριστόν από συναγωγός γίνεται. Δια τούτο Ιώνης αυτού λοιπόν ότι και αν έχει αυτόν ερώτησατε. Έφωνησαν τον εκ δεύτερου των ανθρωπών ως τύφλος και είπον αυτοδός δόξαν το Θεοδημής στη δαμέν ότι ο άνθρωπος τούτος αμαρτωλός έστιν. Ακριθείουν εκείνος και υπένει αμαρτωλός έστιν ουκ είδα ότι τυφλός όναρτη βλέπω. Υπόν δέρ αυτό παλίν, τι επίησένσι πώς συνηξέν σου τους οθάλμους. Άρα κρυθεί αυτής υπόν ημίν η δίκαιο κι ακούσατε τι παλιν θέλετε, ακουήν, μη και εμείς θέλετε αυτού μαθητέ γίνεστε. Ελδόρισανον αυτόν και υπόν σι η μαθητής εκείνου, ημις δε του, ως έως εσμέν μαθητέ. Μη στιδαμέν ο τίμος ηλελαλικέ ο Θεός του τον δίου, είδαμεν ποθένεστην. Αεκρίθη το άνθρωπος και υπέν αυτής έργαρ του το θαυμαστον εστίν ότι ημις του κριδάτε ποθένεστην και ανεοξέ μου τους οφθαλμούς. Είδαμεν δε ότι αμαρτωλών ο Θεός ουκ ακούει, αλλά αν της θεοσεβείς ή και το θέλημα αυτού ποιητού του ακούει. Εκ του αιωνός, ο κρυγουστή ότι ίνιξε εις οφθαλμούς τυφλού γεγεννημένου. Ημίνου τους παραθεού και δυνατό ποιηνούδεν. Άρκριθησαν και είπον αυτό εν αμαρτία εσύ γεννηθείς ολός και σε διδασκείς ημάς και εξέβαλον αυτόν έξω. Κούσεν ο Ιησούς ότι εξέβαλον αυτόν έξω και εύρον αυτόν είπεν αυτός πιστεύεις εις τον Υιόν του Θεού. Αεκρίθη εκείνος και είπεν της εστίν Κυριέ ή να πιστέψω εις αυτόν. Είπεν δε αυτού ο Ιησούς και όρακας αυτού και όλαλον μετασούρ εκείνος έστιν. Ο δε εφη πιστεύω Κύριε και προσεκίνησεν αυτό. Και είπεν ο Ιησούς εις κρίμα εγώ εις τον κοσμόν του τον ηθονίνα οι μη βλέποντες βλέπωσι και οι βλέποντες τυφλοί γίνονται. Και ήκουσαν εκ των Φαρισαίων ταυτά διόντες με αυτού και είπον αυτό μη και εμείς τυφλίδες μεν. Διαρθεδέθ. Επεν αυτής το Ιησούς η κυφλή τέουκ αν είχε δαματιάν νυν δε λέγεται ότι βλέπω μεν ιούν αμαρτία ημών μένει. Αλλή να μην λεγώ ημίν ο μη εισερχόμενος δια της τυράς στην αυλή των προβατών, αλλά αναβενών, αλλά χωθεν εκείνος κλεπτής εστίν και λίστης. Ο δε εισερχόμενος δια της τυράς ποιμηνεστήν των προβατών. Τούτο ο θυρόλος ανοίγει και τα προβατά της φωνής αυτού ακουρεί και τα ίδια προβατά καλεί κατ' όνομα και έξαγε αυτά. Και όταν τα ίδια προβατά εκβαλεί εμπρόσθεν αυτόν που έβεται και τα προβατά αυτό τα ακολουθεί ότι είδασιν τη φωνήν αυτού. Άλλο τριό δερού μη ακολουθεί σωσή, αλλά φέξονται από αυτού ότι είδασιν τον άλλο τριό τη φωνή. Τα αυτή την παροιμία είπεν αυτής ο Ιησούς εκείνοι δέουκ εγνώσαν τεινά ή να ελαλεί αυτής. Επένουν πάλιν αυτής το Ιησούς αμήν λέγω ρημήν ότι εγώ ημί η θύρα του πρόβατο. Παντές, όσοι προεμούριθον κλεπτήσιν κυριστε, αλλά οκικουσάν αυτόν τα πρόβατα. Εγώ ημί η θερά διεμού, εάν της εισελθισώθησετε και εισελεύσετε και εξελεύσετε και νομινευρήσει. Ο κλεπτής του κέρχεται ημί να κλέψει και θυσί, και απολεσί εγώ ρηθονίνα ζωήν εχωσί και πέισον εχωσί. Εγώ ημί, όπι μείνω καλός, την ψυχήν αυτού τη θυσίν είπε τον πρόβατο. Ο μισθωτός δέκαιο όν ποιμηνού που χρυσεί τα προβατά η δία θεωρεί των λυκών ερχόμενων και αφήσει τα προβατά και φεύγει και ο λύκος αρπαζεί αυτά και σκορπιζεί τα προβάτα. Ο δε μισθώτος φεύγει ότι μισθώτος εστίν και ου με δία αυτό περί των προβατών. Εγώ ημί ο ποιμηνώ καλός και γινώσκω τέμα και γινώσκω με υπό τον αιμόν. Καθώς γινώσκω πατηρκαγώ, γινώσκω τον πατέρα και την ψυχή μου τη θυμή υπέρ των προβατών. Και άλλα προβατά εχώ αούκα στην εκ της αυλής ταυτής κακίνα με διαραγή και τη φωνής μου ακούσουσιν και γέννησετε μία ποιμνή ποιμή. Για τούτο, ο πατήρε με άραπα ότι εγώ τη θυμή την ψυχή μου είναι να παρήλαβω αυτή.
που δυσαιρεί αυτήν απέ μου. Αλλά εγώ τη θυμία αυτήν απέ μου, αυτό εξουσίαν έχω θύνε αυτή και εξουσίαν έχω παρήλαβην αυτήν αυτή την εντόλην έλαβω πάρα του πατρός μου. Σχισμά, ου πάλιν εγένετο, εν της Ιουδαής δια τους λόγους τούτους. Εγώ δε πολύ εξ αυτό δαιμόνιον έχει. Και μένετε, τι αυτό ακούετε. Αλλή έλεγοντα αυτά τα ρήματα του, εστί δαιμονιζομένου, μη δαιμονιών, δύναται τυφλωνοφθαλμούς, ανοίγει. Εγίνετο δε τα γένεια εν της Ιεροσολυμής και χειμώνη. Και περιεπάτει ο Ιησούς εν το ιερό έντιστο του Σολόμοντος. Εκύκλωσανούν αυτόν οι Ιουδαίοι, και λέγον αυτό έως πότε την ψυχήν ημονέρης, ίσοι ο Χριστός είπε ημιν παρήσεα. Ακριθεί αυτής ο Ιησούς υπονημή και ο πιστεύετε τα έργα εγώ. Ποιο εν το όνομα του πατρός μου τα αυταμαρτυρεί περί μου. Άλλοι μης ου πιστεύετε πουγαρ εστε εκ των προβατών των αιμών καθώς τι υπονημή. Τα πρόβατα τα αίμα της φωνής μου ακούει καγωγινός κο αυτά και ακολουθουσίν μη. Χαγώ ζωή αιώνιον, διδομή αυτής, και ουμή απολώνται εις τον αιωνά, και ο χαρπασί της αυτά εκ της χείρος μου. Ο παδέ μου, ο στεροκαιμή μίζων παντών, εστιν οικειωδής δυνατέ απαζήν εκ της χείρος του πατρός μου. Εγώ και ο πατρένες με. Επαστασανούν παλίνηθους, οι Ιουδαίοι γινάλιθα σωσίν αυτόν. Αεκριθεί αυτή στο Ιησούς πολλά, καλά εργαδείξα ημιν εκ του πατρός μου, δια ποιαν αυτόν έργο λιθαζέτε με. Άκριθησαν αυτό οι Ιουδαίοι λέγοντες περί καλού, έργου, ουλιθαδουμέν σε άλλα περί βλασφήμιας και ότι σε άνθρωπος, ον ποιοι σε αυτόν Θεόν. Αεκριθεί αυτή στο Ιησούς, ο και γεγραμμένον εν τον νόμο ημών, εγώ είπα Θεοί έστε. Οι εκείνους υπένθεους πρόσους ο λόγος του Θεού, εγένετο και ο δυνατεληθινέη γράφει. Όνο πατηριγιασέν και απεστήλεν εις τον κοσμόν ημίς λέγεται ότι βλασφημείς ότι υπον Υιός του Θεού τιμή. Η πιο τα έργα του πατρός μου, μη πιστεύετε με. Η δε πιο κανέμι, μην πιστεύετε της χέργης πίστεψατε είναι αρρωτέ και πιστεύσετε ότι είναι μη ο πατικάβο εν αυτό. Εζητούνουν πάλιν αυτό πιασέ και εξήλθεν εκ της χειρός αυτόν. Και απληθέν πάλιν πέραν του Ιορδανού εις τον τοπόνο που είναι Ιωάννης το πρώτον βαπτιζόν και μείνεν εκεί. Και πολλοί ήρθον προς αυτόν και λέγον ότι Ιωάννης μεν Σίμιον, επίσεν ουδέ πανταδέδε ρώσα είπεν Ιωάννης περί τούτου αλήθρη. Και αρθέτετε και πιστεύσαν πολλοί εκεί εις αυτόν. Η δε της ασθενό Λάζαρος από Βιθανιάς έχθης κόνης Μάριας και Μάρθας της αδελφής αυτής. Η δε Μαριά η αλείψασα τον Κύριο Μυρό και εκμάξασα τους ποδάς αυτούτες θρηξίν αυτής εις το αδελφός Λάζαρος ίστεμι. Αέστελανούν αδελφέ προς αυτό λέγουσε Κυριέ, η δε ο φίλης ασθενή. Ακούσας δε ο Ιησούς είπεν αυτή η ασθενεία, ουκ έστι προς θανατών, αλλά υπέρ της δοξής του Θεού ή να δοξαστεί ο Υιός του Θεού δι' αυτής. Για παδέ ο Ιησούς τη Μάρθαν και την άδελφην αυτής και το Λαζάρο. Ως που νικούσεν ότι ασθενή τότε μεν έμεινεν ο ιντοπο 2 ημέρας. Και τα μετά τούτο λέγει τις μαθητές αγωμένοι στην Ιουδαίαν πάλιν. Λίγους είναι αυτό οι μαθητές αβίνιν ειδητούν σε λιθα σε Ιουδαίοι και πάλιν οι παγείς εκεί. Αρκριθεί ο Ιησούς ουχή 12 εσύν ωρέ της ημέρας, εάν της περιπατεί ενδημαία, που προσκοπτεί ότι το φως του, κόσμου του βλέπει. Αν δεν της περιπατεί την νύχτη προσκοπτεί ότι το φως, ουκ εστίνεν αυτό. Ταυτά είπε και μετά του το λέγει αυτής Λαζάρος, ο φίλος Σιμών και κοιμείται, αλλά από εγωμένα εξύπνησε ο αυτό. Και πολλούν οι μαθητέ αυτού Κυριέ ή και κοιμείται σωθήσετε. Ειδικοί δε ο Ιησούς περί του θανατού αυτού, εκείνοι δε έδοξαν ότι περί της κοιμησεώς του ύπνου λέγει. Τότε ουν είπεν αυτής ο Ιησούς παρησία, Λαζαός απεθανέν. Και χαίρο δήμα συναπιστεύσετε ότι ούτι μην εκεί, αλλά αγωμέν προς αυτού. Είπεν πουν Θωμάς ο λεγόμενος, διδημοστής οι μαθητές αγωμέν και ημίσινα αποθανωμέν μετ' αυτού. Εθών ουν ο Ιησούς εβέν αυτό 4 σήμερα συλλέχοντα εν το μνήμιο. Η δε υπήθαν η αρέγγι των Ιεροσολυμών ως αποσταδιών 15.
και πολλοί νευ των Ιουδαιών ελιληθήσαν προς τας περιμάθαν και Μαριάννη να παραμυθισοντέρ αυτάς περί του αδελφού αυτών. Ήλδουν Μαρθά όσοι ήκουσε ότι ο Ιησούς έρχεται υπηδησέν αυτό Μαριά δεν το οικό εκαθεζητό. Υπένουν η Μάρθα προς τον Ιησού Κυριέ, ή είσοδε ο αδελφός μου ανετεθνική. Αλλά και νυν, ειδά ότι όσα άνετηση το Θεόν δώσεις ο Θεός. Λέγει αυτή ο Ιησούς αναστήσεται ο αδελφός σου. Λέγει αυτό Μαρθαριδά ότι αναστήσεται εν τη Αναστασία εν τη εσχατήμερα. Επεν αυτό ο Ιησούς, εγώ ημί η Αναστάσεις και η ζωή, ο πιστεύων της εμέκαν αποθανίζησετε. Και πας ο ζών και πιστεύων εις εμέου μη αποθανείς τον αίωνα πιστεύεις τούτο. Λέγει αυτό ναι Κύριε, εγώ πεπίστευκω ότι εσύ ο Χριστός, ο Υιός του Θεού, ο εις τον κόσμον έχομενος. Και ταυτάρα υπούσα απίθεν και εφώνησεν Μαριάν την αδελφήν αυτής λάθρα, υπούσα ο διδάσκαλος παρέστην και φώνησε. Εκείνη όσοι κουσινεγυρέται ταχύ και έρχεται προς αυτόν. Ουποδέ ελιλήθη ο Ιησούς εις την κόμην, αλλην το τοπό όπου υπηδησεν αυτό η Μαρθά. Ιουνίου δεοι κύοντες με ταυτής εν τη οίκαια και παραμυθωμένοι αυτήν είδοντες τη Μαριάν ότι τάχεως άνεστη και εξήλθεν οικολούθησαν ταυτοί λέγοντες ότι υπάγει στο μιμίον να κλάψει εκεί. Ιουν Μαριά, ως ήλθεν πόπου είναι ο Ιησούς ειδουσά αυτον, πεσένει στους ποδάς αυτού λέγουσα, αυτό Κύριε, είσοδε ο αναπεθαλέν μου ο αδελφός. Ιησούσουν ως ειδέν αυτήν κλαίωσαν και τους συνελθόντας αυτοί Ιουδαίους, κλαίοντας ενεβίνησα το πνευματί και ταραξεν αυτόν. Και είπεν που τεθήκατε αυτό λέγουσιν αυτό Κύριε έτε ερχού και είδε. Ετάκρισεν ο Ιησούς. Ερεγονούν οι Ιουδαίοι είδε πώς έφυλει αυτόν. Τίες δε εξ αυτόν είπον ουκρί δυνατό, ούτως, ο ανοιξάστους οφθαλμούς του τυφλού, πίσε είναι και ούτως μη αποθάνει. Ιησούσουν παλινευρήμομενος, ενέ αυτό έχετε τι στο μνημείον είδε σπηλαίων, και λιθός, πέχητο επ' αυτό. Λέγει ο Ιησούς άτε το λιθόν, βλέγει αυτό η αδελφή του τεθνικότος, Μαρθά Κύριε, ιδίως τεταρτεός, γαρ εστίν. Λέγει αυτή ο Ιησούς, ο κρυπώνσι ότι αν πιστεύσεις, όψει τη δόξαν του Θεού. Ελάντουν το λιθόν ουδινοτεθνικός κείμενος, ο δε Ιησούς ηρέν τους οφθαλμούς, ανώ και είπεν πατέρ, ευχαριστώ σοι ότι ηκούσας μου. Εγώ δε είδην ότι πάντοτε μου ακούεις. Αλλά δια των οχλών τον παιδιεστοτά είπον να πιστέσω συν ότι σοι με απέστειλας. Και ταυτά είπον φωνή μεγάλη, εκράβγασε λαζαρεδεύρο έξω. Και εξήλθεν ο τεθνικός, δεδεμένος τους πόδας και τα σχηράς, κυρίες και η οψής αυτού σου δαλιό, περιεδεδε το λέγει αυτή στο Ιησούς λύσατε, αυτόν και αφέτε υπαγή. Πολλοί εκ των Ιουδαίων οι έλθοντες προς τη Μαριάν και θεασαμένοι, αέτησεν ο Ιησούς επιστεύσαν εις αυτόν. Τι λες εξ αυτόν απήλθον προς τους Φαρισαίους, και είπον αυτής αεπίησεν ο Ιησούς. Σίγαγονούν οι αχιερείς και οι Φαρισαίοι συνεδρίων και λεγόν «Κι ποιούμεν ότι ούτως, ο άνθρωπος πολλά σημεία ποιεί. Αν αφομεν αυτόν ούτως παντές, πιστεύσουσιν εις αυτόν και λεσοντοί όμεοι και αρουσιν ημών και των τοπών και το έθνος. Εις δε της και εξ αυτό και αφάς αρχιέρευς, όντου ενι αυτού, εκείνου υπεν αυτής ημις του κηδάτε ουρδεν. Ουδέ διαλογίζεστε ότι συμφέρει μήνυνα εις άνθρωπος αποθανεί υπέρ του λαού και μη ρολών το έθνος απολύτε. Τούτο δε αφέ αυτού κρυπέν, αλλά αρχιέρευς, όν του ένι αυτού, εκείνου προεφητευσεν ότι εμελενό ο Ιησούς αποθνισκήν υπέρ του έθνους. Και οφ υπέρ του έθνους μόνον, αλληνά και τα τεκρά του Θεού, τα διασκορπισμένα συναγαγή είσαι. Αφροεκίνησουν της ημέρας συνεβούλευσαν το να αποκτηνώσιν αυτόν. Ιησούς ουν ουκτετή παρησία, περιεπατηνέ της Ιουδαίης, αλλά πιθενε κυθένει στην χωράν εγγύς της ερημού, εις Εφραίμ λεγόμενη πολλήν, κάκι διατριβέ μετά το μαθητών αυτού. Εδέ εγγύς το Πασχά των Ιουδαίων και ανεβήσαν πολλοίς και Ιεροσολυμά εκ της χωράς πρωτού Πασχά ή να αγνησοσύνε αυτούς. Εδιτούν πουν τον Ιησούν και λέγον μετ αλληλών έτο ιερό εστίκοντες τη δοκιμή ότι ουμή ελθυρεί στην εορτήν. Για
δεδοκίσαν δε και οι αρχιελείς και οι Φαρισαίοι, εντολίνινα εάν της γνώ, που εστιμήνηση όπως ποιος είναι αυτόν. Ο ούν Ιησούς προεξημέρων του Πασχά, ήρθεν εις Βιθανίαν, όπου η Νάζαρος ο τεθνικός ονίγηρεν εκ νεκρών. Επίσανον αυτό δείπνον εκκύμαθα διεικονήρω δε Λαζάρος εις σύντοσιν ανακειμένον αυτό. Η ούν μαδιαλαβούσα λιτράν μυρού ναρδού πιστικής πολύτιμου τη λειψέν τους ποδάς του Ιησού, και εξεμαξέντες θρυξήν αυτής τους ποδάς αυτού, η δε οικιά επληρωθεί εκτίσος μισθού μύρου. Μεγίβουν εις επτομαθήτων αυτού, Ιούδας Σιμωνός Ισκαριωτής ο μέλλον αυτόν παραδίδωνε. Διατί τούτο το μερονούκ έπραθη 300 διναριών, και δοθη πτώχης. Είπεν δε τούτο, ουχότι περί των πτωχών εμελέν αυτό ότι κλέπτης, ή και το γλωσσοκόμον ηχέν και τα βαλωμένα έβασταζε. Είπενουν ο Ιησούς, αφες αθνείς την ημεράν του ενταφιασμού μου τετήρικεν αυτό. Του πτωχούς δαν, πάντοτε έχετε με θεαυτόν εμέ ου πάντοτε έχετε. Επινό ουν όχρος πόλης ευτονιουδαίων ότι εκεί έστιν. Και ήρθον ουδία των Ιησού μονών, αλένα, και το Λάζαρον διδώσινον υγιέν εκ νέκρων. Εβουλευσαντο δε οι αρχιέρεις, ινα και το Λαζάρον αποκτηνώσιν. Ότι πολλοί δι' αυτόν υπηδών των Ιουδαίων και επίστευον τον Ιησού. Και επαυριών οχλός πολλής, ο ελθόν εις την εορτήν ακούσαντες, ότι έχετε ο Ιησούς εις Ιεροσόλυμα. Άβον τα βέα των φοινικών και εξηλθών εις υπάτησιν αυτό και εκάζον, ως να ευλογημένος ο ερχομενός εν όνοματι Κυρίου ο βασιλεύς του Ισραήλ. Έταγρον δε ο Ιησούς ον αριών, εκαθισέν επ' αυτό αθώς εστριγεραμένον. Μη χοβουθήκατε σιών ιδού ο βασιλεύς σου έρχεται καθημένος επί πολλών όνου. Τα ταδίου περνωσαν τη μαθητέ αυτού το πρώτον, άλλοτε δοξαστεί ο Ιησούς, τότε μυστησαν ότι ταυτά είναι επ' αυτό γεγραμμένα, και ταυτά επίσαν αυτό. Αρτηρίουν όχλος, όν με αυτού ότε το Λάζαρον, εφώνησεν εκ του μνημείου, υγιέν αυτόν εκ νεκρών. Δια τούτο, και είπησεν αυτό, όχλος ότι ήκουσεν τούτο, αυτόν πεπίκυνε το σημείον. Ιούν Φαρισίοι λοιπόν προς εαυτούς θεωρείται ότι ωφελείται που δεν είδε ο κόσμος πίσω αυτού τα ποιηθέν. Σαν δε τινες Έλληνες εκ των αναβαίνοντων είναι προσκύνησος είναι διόρτι. Ούτε ιούν προσήλθον Φιλιππό το από Βυθσέδα της Γαλιλαίας και ιότον αυτό λέγοντες Κύριε, θέλομεν τον Ιησούν τη δίν. Έχετε Φιλίππος και λέγει το Ανδρέα και παρήν Ανδρέας και Φιλίππος λέγουσι το Ιησού. Ο δε Ιησούς απεκρίνατο αυτής λέγον ελιληθέν η ώρα ή να δοξάστη ο Υιός του άνθρωπου. Άριν είναι να μην εγώ ρημήν εάν μη ο κοκός του σι του πεσόν εις την γην αποθάνει, αυτός μόνος μένει εάν δε αποθάνει πόλην καρπών φέρει. Οφείλω την ψυχήν αυτού απολέσει αυτή και ομίσον την ψυχήν αυτού έντοχος μότου το εις ζωήν αιώνιον φυλαξεί αυτή. Αν εμεί διακόνη της εμεί ακολουθητό και όπου ημί εγών εκεί και ο διακόνος ο εμός έστε και αν της εμεί διακονητή μισή αυτόν ο πατήρ. Μην, η ψυχή μου τεταρακτέ και τι είπε ο πατέρ σωσό με εκτής ώρας ταύτης, αλλά διά του το ήλθον ή στην ώραν ταυτήν. Πατέρ, δόξασον σου το ονομάν ήρθενούν φωνή, εκ του ουρανού, και δόξασα και πάλιν δόξασο. Ούν όχλος, ορεστός και ακούσας, έλεγε βροντινή εγωνένε, αλλή έλεγον να αγγελός αθόλεραλικέν. Αεκριθεί ο Ιησούς, και είπεν ουδή εμέ αυτή φωνή γεγονέν, αλλά δι ημάς. Μην κρυσίσαι στην του κόσμου του, τουνίν ο αρχόν του κόσμου του τούτε εκκλήθησετε έξω. Χαγόρε αν υψωθώ εκ της γης, πάντα σε ελκύσω προς εμ' αυτό. Τούτο δε έλεγεν σημενών, ποιο θάνατο ημέλεν από θνησκήν. Άκριθη αυτό ο οχλωστήνης οικουσαμέν, έχω του νόμου ότι ο Χριστός μένει εις τον αιώνα, και πώς συλλεγείς ότι δίψωθήνε τον Υιόν του ανθρώπου της εστινωτός, ο Υιός του άνθρωπου. Επενούν αυτοί στο Ιησούς, ετί μικροχρονών, το φως μεθύμων εστίν περιπατητέ έως το φως κέχεται, ή να μη σκοτιά ημάς, καταλαβεί, και ο περιπατών εν τη σκοτιά που κρυδέν που υπάγει. Ως το φως έχετε πιστεύετε, εις το φως είναι η φώτος γενιστέ ταυτά ελαλισέν ο Ιησούς και απενθών έκριδιν από αυτόν. Τος αυτά δε, αυτού σήμια πεπίκοτος εμπρόστεν αυτόν και πιστεύονης αυτόν.
Είναι ο λόγος της Ιού του προφήτου πληρωθεί, ον είπεν Κύριε της επίστεψεν τι ακοημών και ο βραχιών Κυρίου την απεκαλύφθη. Δια του που φιδύνατο πιστεύειν ότι παλήν είπεν Ισαίας. Ετυφλογέν αυτόν τους οφθάλμους και πεπορογέν αυτόν την καρδιάν να μη δώσει της οφθάλμης και να σώσει την καρδιά και επίσης να φωσίν και ασωμέ αυτούς. Ταύτα είπεν Ισαίας ότε είδε τη δόξαν αυτού και λάλησε περί αυτού. Όμως μέντι. Και εκ των αχοντών πολλοί επίστευσαν εις αυτόν, αλλά δια τους Φαρισαίους, ούχ ομολογούν ή να μη από συναγωγή διένονται. Ηγάπησαν δαυτή δόξαν των ανθρωπών, μάλλον υπέρ τη δόξαν του Θεού. Ιησούς δε κράξεν και είπεν, ο πιστεύων εις έμε που πιστεύει εις έμε, άλλες τον πέμψατα με. Και ο θεωρών, έμε θεωρεί τον πέμψατα με. Εγώ φως εις τον κοσμόν, ελίλη θα είναι πας, ο πιστεύων εις έμε εν τη σκοτιά, μη μείνει. Και αντις μου ακούσι των ρήματων και μη πιστεσί εγώ που κρίνω αυτόν ου αρήθων ή να κρίνω τον κοσμόν, αλλά να σώσω τον κοσμόν. Αθέτον εμέ. Και μη λαμβανώ τα ρήματα μου, έχει τον κρίνοντα αυτόν ο λόγος, ον ελαλήσα εκείνος κρίνει αυτόν εν διέσκατη ημέρα. Ότι εγώ ότε έξεμ αυτού και λαλήσα, αλλά ο πέμψας με πατήρ αυτός, μη έντολην εδοκέν τι είπω και τι λαλήσω. Και είδα ότι η εντολήν αυτού ζωή αιώνιος, έστει να γουλάλω εγώ, καθώς ηρικέν μη ο πάτηρ, ούτως λάλο. Που δε της εορτής του Πασχά, ειδός ο Ιησούς ότι ερηλήθεν αυτού, η ώρα είναι να μεταβεί εκ του κόσμου του προς τον πατέν αγαπησάς, τους ίδιους τους εν το κοσμό εις τελώς ή απισέν αυτούς. Και δείπνου η ενωμένου του διάβολου. Η δι βεβλικότος εις την καρδιάν Ιούδα Σιμωνός τη Ισκαριώτου την αυτόν παραδό. Εντός ο Ιησούς ότι παντά δε δοκέν αυτό ο πατίνης της χειράς, και ότι από Θεού εξήλθεν και προς το Θεόν υπαγεί. Εγείρεται εκ του διπνού, και τίθηση τα η ματιά και λαβών πλεντίων διέζωσεν εαυτον. Ήτα βαλίδο εις τον υπτήρα και εξά τον υπτήν τους πόδας των μαθητών και εκμασίν το λεντίο οριν διεζωσμένος. Έχετε ουν προς Σίμωνα Πέτρον και λέγει αυτό εκείνος Κύριε Σιμούν υπτής τους ποδάς. Αεκριθή Ιησούς και είπεν αυτό ο εγώ ποιος υπούκριδας ατίνος είδε μετά ταυτά. Εγεί αυτό Πέτρος ου μην υψείς τους ποδάς μου εις τον αιώνα απεκριθεί αυτό ο Ιησούς εάν μην υψώσε ο κεχισμένος πετέ μου. Λέγει αυτό Σιμών Πέτρος Κύριε μην τους ποδάς μου μόνον αλλά και τα σχηράς και την κεφαλή. Λέγει αυτό ο Ιησούς ο λελούμενος ου χρήαν τους ποδάς νυψάστε αλλά εστίν καθαρός. Όλος και ημις καθαροί έστε, αλλά όχι πάντες. Είδανα τον παραδίδοντα αυτόν, για τούτο είπεν ουχή πάντες, καθαροί έστε. Ότι ουν ενύψε τους ποδάς αυτόν, και έλαβεν τα ματιά αυτού, αναπέσω παλίν, είπεν αυτή σχοινώσκεται, τι πέπει η καημή. Μης φωνείτε με ο διδασκαλός, και ο Κύριος, και καλός λέγεται ημιγά. Ιούν εγώ ενίψα ημών τους ποδάς ο Κύριος και ο διδάσκαλος, και ημείς οφείλετε αλληλών νυπτήν τους ποδάς. Υποδείγμα γαραδόκα ημινινά, καθώς εγώ επίησα ημίν, και ημείς πείτε. Αν είναι αμήν εγώ ημίν, ο κρεστή δούλος μίζων του Κυρίου, αυτούν ουδέ απόστολος μίζων του έμψαντος αυτόν. Είδα φταίγατε μακαρίγεστε αν κοίτε αυτά. Ου περί παντών ημών, λέγω εγώ είδα, ους εξελεξαμήν. Άλλη να η γραφή πληρωθεί ο τρόγων με τεμού το να τον επιδένεπε με την περνάν αυτού. Αμαρτή λέγω ημίν πρωτού γένεστε είναι όταν γεννητή πιστέψετε ότι εγώ είμαι. Αδρήν αμήν λέγω ημίν ο λαμπανών, εάν την απέψω εμέ λαμπάνει, ο δε με λαμπανών λαμπάνει τον πεμψαντάμε. Ταύτα λοιπόν ο Ιησούς εταραχθεί το πνευματί και εμαρτύρησεν και είπεν αμήν λέγω ημίν ότι εις εξημών παράδοσή Ευλεπονούντις, αλλήλους τη μαθητέ, απορούμενοι, περίτινος λέγει. Τι δε ανακειμένος εις το μαθητών αυτού, εν το κόλπο του Ιησού όνιγαπα ο Ιησούς. Ναι διούν του το Σιμών, Πέτρος, πιθεστε της άνοιη περίου λέγει. Έτε είπεσον δε εκείνος, επί το στήθος του Ιησού λέγει αυτό Κυρίε της εστί. Αποκρίνεται ο Ιησούς, εκείνος εστίν ο εργοβαυσάς το ψωμιόν επίδοζω και εμάψας,
το ψώμιον δίδωσιν Ιούδα Σιμωνός Ισκαλιώτη. Και μετά το ψώμιον τότε σύθεν σε εκείνον ο Σατανάς λέγιουν αυτό ο Ιησούς. Ο ποιης ίσον ταχαίων. Τούτο δε ουδείς έγνω των ανακειμένων προς τι είπεν αυτό. Τίνες γαρεδοκούν. Ή το γλωσσοκόμον ηχέν ο Ιούδας ότι λέγει αυτό ο Ιησούς αγορασόν ο χριανέχομένης η νεορτινή της πτωχής ή να τη δω. Λαγών ούν το ψωμίον έτινος ευθέως εξηρθένην δένιθ. Ότε εξηθελεγεί ο Ιησούς μην εδοξαστεί ο Υιός του ανθρώπου και ο Θεός εδοξαστεί εν αυτό. Ή ο Θεός εδοξαστεί εν αυτό και ο Θεός δόξασι αυτόν εν αυτό και ευθύς δόξασι αυτόν. Τέκνια έτι μικρομεθή μόνιμη κοίτησετε με και καθώς υπον της ιδέης το τι όπου υπαγώ εγώ ρημής ουδίνα στρελθήν και ημί λέγω αρτή. Έτολην και νυν διδομή ημιν ειν αγαπατέ. Αλλήλους καθώς διάπισα ημάσινα και ημις αράπατε. Αλλήλους. Έτου του γνώσονται πάντες ότι εμεί μαθητές θέετε αν αγάπην έχετε εν αλλήλεις. Λέγει αυτό Σιμών, Πέτρος, Κύριε, που υπάγεις απεκριθεί αυτό ο Ιησούς όπου υπαγώ ουδίνα σε μείνειν τα ακολουθήσει ύστερον δε ακολουθήσεις μη. Λέγει αυτό ο Πέτρος, Κύριε, διότι ουδίνα μεσή ακολουθησάτη την ψυχή μου, υπερσουθήσω. Διαρθέτες. Αέκριθη αυτό ο Ιησούς την ψυχή σου διπέρε μου, θυσίσαμι να μην εγώσει ουμή αλεκτόρ φωνησιαός ου απανησιμέτρης. Μη ταρασες στο ημών η καρδιά πίστευεται εις το Θεόν και σε με πίστευεται. Ετίκια του πατρός μου μονεπόλε η συνειδεύει λοιπόν, αν ημί πορευόμαι έτοιμασε το πω ημί. Και αν πορευθώ και έτοιμασω ημίν το πω παλήν έχομαι και παραλείψομαι ημάς προς αιματονινά όπου ημί, εγώ και ημίστητε. Και όπου εγώ υπαγώ, ηγαδί και την οδόν είδατε. Με γι' αυτό θωμάς Κύριε ουκτιδαμέν, που υπάγεις και πως δυναμεθα την οδόν είδενε. Λέγει αυτό ο Ιησούς εγώ ημί, η οδός και η αλήθεια και η ζωή ουδείς ερχέται προς τον Πατέρα, ημί διέ μου. Ή εγνωκείτε με και τον Πατέρα μου δεν εγνωκείτε, αν και απαρτίγνος και τέν αυτον και ονακάτε αυτον. Λέγει αυτό, Φιλίππος Κύριε, δείξον ημίν τον Πατέρα, και ακίμη. Λέγει αυτό ο Ιησούς τόσο των χρόνων με θύμον ημί, και ο Κεγνώκας με Φιλιππέ, ωραιορακός με ορακέ τον Πατέρα και πως συλλέγεις, δείξον ημίν τον Πατέρα. Ου πιστεύεις ότι εγώ το πατρί και ο πατήν εν εμεί, εστί τα ρηματά, α εγώ λαλώ ημίν απ' αυτού, ο λαλώ, ο δε πατιε, ο εν εμεί μένον αυτός, ποιοι τα έρερα. Πιστεύετε μη ότι εγώ το πατρί, και ο πατήρ εν εμεί, η δε μη δια τα έργα θα πιστεύετε μη. Αρή να μην εγώ ημίν, ο πιστεύοντης με τα έργα, εγώ πιο κακίνος, πίση και μίζωνα τούτον, τισί ότι εγώ προς τον πατέρα μου πορεύομαι. Και ότι αν έτησετε εν το όνοματί μου, τούτο πίσω είναι αδοξαστή, οπότε είναι το ίο. Αν τι έτησετε εν το όνοματί μου εγώ πίσω. Αν αγαπάτε με τα σέντολα στα σε μαθήρισετε. Και εγώ ρωτήσω τον πατέρα και άλλον παρά λιτονώσει μην είναι αμένει με θυμών εις τον αιώνα. Το πνευμά της αλήθειας, ο κοσμός ουδύναται λάβειν ότι ο θεωρεί αυτό δε γινωσκεί αυτό εμείς δε γινωσκέται αυτό ότι πατημήν μένει και εν ημίν έστε. Που κάφησο ημάς ορφανούς έρχομαι προς ημάς. Η μικρόν και ο κοσμός με όκριτη θεωρεί ημείς δεν θεωρείται με ότι εγώ ζω και ημείς ζήσεστε. Εν εκείνη τη ημέρα γνώσεστε ημείς το τι εγώ εν το πατρί μου και ημείς εν εμεί καγώ εν ημίν. Ροχώντας εντολάς μου και τήρων αυτάς εκείνος, εστίν ο αγαπών, με ο δε αγάπων με αγάπηθησετε υπό του πατρός μου, και εγώ αγαπησώ αυτόν και εμφανισώ αυτό εμαυτόν. Λέγει αυτό Ιούδας, ο Ισκαλιώτης, Κύριε τι γεγονέν ότι μην μέλης εμφανίζει σε αυτόν και οθεί το κόσμο. Αεκριθεί ο Ιησούς και είπεν αυτό εάν της άραπα με τον όγον μου τηρησί και ο πατέ μου αγάπηση αυτό και προς αυτόν έλεψον εθά και μόνοι παρά αυτό πίσω μαν. Ο μη αγάπων με τους λόγους μου ουτινή και ο λόγος ον ακούεται ο κριστινέμος, αλλά του πέμψαντος με πατρός. Ταυταλιλαλικά ημίν παρ ημίν μενών. Ο δε παράκλητος, το πνεύμα το Αγίον ο πέμψη ο πατήρ, εν το ονοματί μου,
εκείνος ημάς είδαση παντά, και υπόμνηση ημάς παντά, αϊπών ημίν. Ειρηνήν αφημήν είναι την εμήν, διδόμη ημίν, ο καθώς ο κόσμος. Διδοσύν εγώ, διδόμη ημίν, μη ταράσα στο ημών, η καρδιά μη δε δίλετο. Υφούσατε, ότι εγώ υπον ημίν υπαγώ, και έρχομαι προς ημάς, ή απατε με χαριτέ, αν ότι υπομπορευόμαι προς τον πατερά, ότι ο πατήρ μου μίζων μου εστί. Και νυν ειδικά εμήν πριν γενεστένα όταν γεννείτε πιστέψετε. ότι πολλά λαλισό με θυμών έχετε ραν, ο του κόσμου του το αρχών και ένεμι, ουκ εχιούδεν. Διάρτεται θεφρε. Άλλην αγνώ ο κόσμος, ότι αγαπώ τον πατέρα και καθώς ενετία το μήπο πατήρ, ωστός πιο εγγυρεστέ αγωμένε ευθέν. Εγώ είμαι η αμπέλος, η αλήθινη και ο πατέρ μου ο Γεωργός εστίν. Πάνε λιμά. Ενέμι, μη φέρω καρπονερή αυτό και παν το καρπόν, φέρω καθερή αυτό εναπίουνα καρπόν φέρει. Η δήμης καθαρή. Εστεδία το λογόν ολέλα λικά ημί. Μείνατε ενέμι. Καγόντεν ημί καθώς το κλιμά ουδύνατε καρπόν. Φέρει να φέρει αυτού εάν μη μείνει, εν και αμπέλο ούτως ουδέ εδημείς εάν μη ενεμί μείνετε. Εγώ ημί, η αμπέλος ημί στα κλίματα. Ο μένον ενέμι. Καγώ ένα αυτό ούτως φέρει καρπόν. Πολύν, ότι χωσέ μου ουδύναστε πίντουδεν. Αν μη της μείνει ενεμή ευληθεί έξω ως το κλιμάν και εξενανθεί και συναγουσίν αυτά και σπεβαλουσίν και καίτε. Αν μείνετε ενεμή και τα ρήματά μου ένιμη μείνει ο εάν θέλετε έτησεστε και γίνησετε ημί. Εν του το ελοξαστεί ο πάτη μου είναι καποπολήν φέρετε και γίνησε στέρμη μαθείτε. Εδώ διάπησε νεοπάτη, καγώ διάπησα εμάς, μην ατένετε αγαπητοί εμεί. Α τα σεντολάς μου τηρήσετε μένετε τι αγάπη μου παθώστε, εγώ τα σεντολάς του πατός μου τηρικά, και μένω αυτού τι αγάπη. Τα αυτά λελάλικα εμήν είναι η χαρά, η εμεί εν ημίν μείνει, και η χαρά έμον πλειώθη. Αυτή εστίν η εντολή, η εμήν αγαπατέ, αλλιούς καθώς η άπησα εμάς. Μη δωρανταθείς αγάπην ουδείς εχύνεται στην ψυχήν αυτού. Τι είπε το φίλον αυτού. Μη φίλοι μου, εστέτε αν είτε, ως εγώ εντέλομαι ημίν. Πούτε τι μας, λέγω ο δούλος, ότι ο δούλος, ο κρυδέτη ποιοι αυτού, ο Κύριος, είμαστε δίρικα φιλούς, ότι παντά, αικούσα παρά του πατρός μου, εγνώρισα ημίν. Ουδήμις με εξελέξαστε, αλλά εγώ εξέλεξα μήν ημάς, και θυκάν είμαστε να ημείς υπάγειτε και καρπών. Φέρειτε και ο καρπός ημών, μένει να ότι ανετησείτε τον πατέρα εν το όνομα τι μου δω ημίν. Ταυτά εντελομηνήν είναι αγαπάτε αλλήλιους. Είπε ο κόσμος ημάς μισή γίνοσκεται ότι είμαι πρώτον ημών με μισικέν. Ή εκ του κόσμου, είτε ο κόσμος, αν το ιδιαίρνε φιλίο ότι δε εκ του κόσμου ουκέστε, αλλά εγώ εξέριξα μην ημάς, εκ του κόσμου δια τούτο μισή ημάς ο κόσμος. Μη μονεύετε του λόγου εγώ είπων, ημίν που κρεστή δούλος μίζων του Κιού, αυτού ή με δίωξαν, και ημάς δίωξουσιν ή το λογόν μου, ευτήρησαν και τον ημετέρων τηρησουσιν. Αλλά ταυτά πάντα πείσουσιν ημίν δια το όνομα μου, ότι ο κρίδασιν του πέμψανταμε. Ημί ήλθρον και λαρισά αυτής αμακένου, τυχόν νυν δε προφασίνου και έχουσιν περί της αματίας αυτών. Ο εν με μισόν και το πατέρα μου μισή. Ή τα έργα μη επίσερεν αυτής αουδής αλλός πέπει και να αμαρτίαν οκτήχον ειν δε και ο ακασίν και με νησίκασίν και με και τον πατέρα μου. Αλλή να πληρωθεί ο λόγος ο γεραμένος εάν το νόμο αυτόν ότι εμισάν με δωρεάν. Όταν δε έλθει ο πάχλητος, ον εγώ πεμψώ ημί παρά του πατρός το πνεύμα της αλήθειας, ο παρά του πατρός εκπορευέται εκείνος μαρτύρηση περί γέμου. Και εμείς δεν μαρτυρείτε ότι απαρχής με τεμού έστε. Τα θα λέγαλικα εμείνει να μη σκαναλίστητε. Από συναγωγούς πίσω είναι ημάς, αλλά έχετε ώρα να πας ο αποκτήνας ημάς δοξιλατρίαν προσφερήν το Θεό. Και ταυτά πίσω είναι ημίν ότι ο γρέγνωσαν τον πατέρα ουδέμε. Αλλά ταυτά λελαλικά ημίν είναι όταν έλθει. Η ώρα μη μονεύετε αυτό ότι εγώ είπων. Ημίν αυτά δε ημίν εξ αρχής ουκ είπων ότι με θυμών ημίν. Μην
Δε είπα εγώ προς τον πέμψαντα με κι οδείς εξημών, ερωτά με που είπαγεις. Αλλά ότι τα λαλικά ημίν, η λύπη πεπλήρω και ενημών την καρδία. Ελεγώ την αλήθεια, λέγω ημίν συμφερεί, ημίν είναι εγώ ο παιδό εανεγάρ, μη απελθώ ο παράκλητος του και λευσεντέρε προς ημάς εάν δε πορευτώ πέμψω αυτό προς ημάς. Και λιθόν εκείνος έλεξει των κοσμών περί αμαρτίας και περί δικαιοσύνης και περί κρίσεως. Εν αμαρτιασμένο ότι ο πιστεύουσίνης εμέ. Περί δικαιοσύνης δε ότι προς τον πατέρα μου είπα εγώ, και ουκ τι θεωρείτε με. Περί δε κρίσεως ότι ο αρχον του οσμού του εκρίτε. Ή πολλά έχω λέει γίνει μην, αν ο δυναστεύας σας ζηναρτεί. Τοταν δε έλθει εκείνος το πνεύμα της αληθείας, οδηγήσιν ημάς εις πασάν την αληθείαν, ουγά λαλισί αφαιρε αυτού, αλλά όσα αν ακουσεί λαλισί και τα έχομενα, αναγγελεί ημί. Εκείνος έμε δόξασε ότι εκ του εμού λείψετε και αναγγελεί ημί. Πάντα, ως αρχείο πατηρέμα, εστι διατοτό υπόν ότι εκ του εμού λείψετε και αναγγελεί ημί. Μικρόν και ο θεωρείτε με και παλιν μικρόν και όψεσέ με ότι ήρθε εγώ είπα εγώ προς τον πατέρα. Επονούν ευτομαθητον αυτού προς αλλήλους, τι εστίντο το ο λέγει μη μικρόν και ο θεωρείτε με και παλιν μικρόν και οψέστε με και ότι εγώ είπα εγώ προς τον πατέρα. Εονούν τούτο, τι εστίνο λέγει το μικρονουπ, είδαμεν τι λαλεί. Ενώ ουν ο Ιησούς ότι θελών αυτόν ερωτάν και υπέτ αυτής περί το του ζητείτε μέτε, αλληλών ότι υπό μικρόν και ο θεωρείτε με και παρή μικρόν και οπιέστε με. Αλλά είναι αμήν εγώ ημίν ότι κλάψετε και θρηνήσετε ερημείς, ο δε κοσμός χαρίσετε ημείς δε λυπηθήσεστε, αλλά λείπει ημών εις χαράν γεννήσετε. Η γυνή όταν τυχτεί η πνεχή ότι ήρθεν η ώρα αυτής, όταν δε γεννήσει το παιδιόν και τι μνημονεύει τη λειψέως, διότι καν ότι γεννηθεί άνθρωπος εις τον κόσμο. Και εμείς του λυπημένοι έχετε παλινδέω ψωμερι μας, και χαρίσετε ημών η καρδιά και τη χαράν ημών ουδήσερη αφήμων. Και εν εκείνη τη ημέρα έμερου και ρωτήσετε, ουδέν αμήν εγώ ημίν, ότι όσα αν έτησετε τον πατέρα εν το όνομα τι μου δώσει ημίν. Ως θαρτί που κτήσατε, που δεν εν το όνομα τι μου τέτητε και λείψεστε να η χαρά ημών υπεπληρωμένη. Ταυτά δεν παροιμίε δηλαλικρή μην έχετε τώρα, ότι ούκ ετίν παροιμίε δηλαλισορημήν, αλλά παρησία. Περί του πάτρος αναγγελοημήν. Εν εκείνη τη ημέρα εν το όνομα τι μου έτησεστε, και ου λέγω ημίν ότι εγώ ερωτήσω τον πατέρα περί ημών. Αυτός γαρ ο πατριφιλή μας, ότι εμείς εμεπεφιλήκατε και πεπιστεύκατε ότι εγώ παρά του Θεού εξήλθον. Εξήλθον παρά του πατρός και λύληθα εις τον κοσμόν παλίν αφήμη τον κοσμόν και πορευόμαι προς τον πατέρα. Λέουσιν αυτό οι μαθητέ αυτού, η δεν είναι παρησία λάλης και παρινιάνου δε μία λέγεις. Νυν είδαμεν ότι δασπαντά, και ο χρήαν έχεις είναι της ερώτα, εν του το πιστεύομεν ότι από Θεού εξήλθες. Αεκριθεί αυτής ο Ιησούς ατι πιστεύετε. Ιδού έρχεται όλα, και είναι γλυθένει να σκορπίστητε εκαστός εις τα ίδια, και με μονόν άφητε, και ο κοίμη μονός ότι ο πατή μετέ μου έστιν. Γαρτιδέθ. Αυτά λελαλίκα ημίν, εινά εν εμεί ειρηνεχείτε, εν το κοσμό θλίψιν, αλλά θαρσite εγών ενίκη και τον κοσμόν. Ταύτα ελαλισέν ο Ιησούς, και επήρεν τους οφθαλμούς αυτουρίς των ουρανών, και είπεν πατέρ, ελιληθέν η ώρα, δόξασον σου τον Υιόν εινά και ο Υιός σου δοξάσισε. Θος εδοκάς αυτό εξουσίαν πάσης, σαρκός εινά παν ο δεδοκάς αυτό δοσί καυτή ζωή αιώνιον. Αυτή δε στην αιώνιος ζωή εινά γινωσκόσιεν σε το μονον αληθινών Θεών, και ον απεστηλάς Ιησούν Χριστόν. Εγώ σε εδόξασα επί της γης, το έργον ετελείωσα, ο δε δόκας μη να πίσω. Και νυν δόξασον με συμπαρτέν, παρά σε αυτό τη δόξη δίχων πρώτου το κοσμόν είναι παράσι. Εφανέωσα σου το όνομα της ανθρωπίσους δε δόκας μη εκ του όσμου, σύσαν και εμεί αυτούς δε δόκας και το λογό σου τετηρικασί. Νυν νεγνώκαν ότι παντά όσα δε δόκας μη παρασού εστιν. Ότι τα ρήματα α δε δόκας μη δε δόκα αυτής και αυτή ελαβών. Και γνωσαν αληθώς ότι παρασού εδεξήθων
και επίστευσαν ότι εσύ με απέστειλας. Εγώ παιδί αυτόν ερωτώ, ο περί του κοσμού ερωτώ. Αλλά περίον δε δοκασμεί ότι εσύσιν. Και τα αίμα πάντα σα εστίν και τα σα αίμα και δε δοξασμένεν αυτής. Και ουκ ετοίμη εν το κοσμό και ότι εν το κοσμό εσύν και εγώ προσέχομαι πατέ. Αγετηρισσόν αυτούς εν το όνομα της σούς, δε δόκας μήνα όσην εν καθοσίμης. Ποτέ ημίν μετά αυτόν εν το κοσμό εγώ ετηρούν αυτούς εν το όνομα της σου, ους δε δόκας μη εφυλαξά και ουδείς εξ αυτόν απολετώ, ή μη λογίος της απολίας να η γραφή πληρωθεί. Μην δε προσέρχομαι και ταυτά λαλό εν το κοσμό ή να έχω συν τη χαράν την εμήν πεπληρωμένην εν αυτής. Εγώ δε δοκά αυτής το λόγο σου. Και ο κοσμός εμίσησεν αυτούς ότι ουκήσιν εκ του κοσμού, αθώς εγώ ουκ είμαι εκ του κοσμού. Ο καιρωτό είναι άραδης αυτούς εκ του κοσμού, αλλά να τηρήσεις αυτούς εκ του πονηρού. Εκ του κοσμού πισιν καθώς εγώ εκ του κοσμού είμαι. Για σον αυτούς εν τη αλήθεια σου ο λόγος, όσος αλήθεια έστιν. Καθώς με απεστηλάς εις τον κοσμό βαγόρο απεστηλά αυτούς εις τον κοσμόν. Και υπέρ αυτόν εγώ αγιαζώ αυτόν είναι και αυτοί ως είναι υγιασμένοι εν αλήθεια. Ου περί του των δέρο των μονών, αλλά και περί των πιστεύσοντων δια του λόγου αυτόν εισέμε. Να πάντες εν όσην καθώς είπατε εν εμεί καγώ εν σύνα και αυτοί είτε εν ημίν εν όσην ο κόσμος πίστευσι ότι σύ με απέστειλας. Και εγώ την δοξάνην εδοκασμή, δε δόκα αυτής όσην εν κατοσιμής ενέσμεν. Εγώ εν αυτής και σε ενεμίρινα ως είτε τελειωμένης εν κίνα γιος και ο κοσμός ότι σύ με απεστήλας και ηγάπησας αυτούς καθώς με ηγάπησας. Πάτερ, πούς δε δόκας μη θέλω εινά όπου είμαι, εγώ κακινή, όσην μετέ μου εινά θεωρωσήν την δόξαν την εμήν είναι δόκας μη ότι ηγάπησας με προκαταβολής κόσμου. Πατρε δικαίη και ο κόσμος, σε οκ εγνώ εγώ δε σε εγνών, και ότι έγνωσαν ότι σύ με απέστειλας. Για κεθόθ. Και εγνώρισα αυτής το όνομα σου, και γνωρίσω ένα η αγαπηνή αγάπησας με ένα αυτής ή καγώ ένα αυτής. Τατά τυπών ο Ιησούς εξηρθέν συν τις μαθητές αυτού, πέραν του χυμαρού, τον κεντρών όπου εγκυποστής ον εισήρθεν αυτός και οι μαθητέ αυτού. Δι δε και Ιούδας, ο παραδίδους αυτών, των τόπων ότι πολλά εκεί συνηχθεί, ο Ιησούς εκεί μετά των μαθητών αυτού. Ο Ιούδας λάγων την σπήραν και αυτών αρχαίρεων και φαρισαίων υπηρετάς έρχεται εκεί μετά φανών και λάμπαρων και όπλων. Ιησούς ούτι δός πάντα τα ερχόμενα επ' αυτών εξέλθον είπεν αυτής την αδίτητε. Αεκρίθησαν αυτό Ιησούν των Ναζωραίων λέγει αυτής το Ιησούς, εγώ η μυστική δε και Ιούδας, ο παραδιδούς αυτόν με ταυτόν. Όσουν είπεν αυτής ότι εγώ είμαι απειθονή στα όπισω και πεσούχαμε. Παλίνουν αυτούς. Ενεπηρώτησε τι να ζητείτε οι δέιπον Ιησούν των Ναζωραίων. Αεκριθεί ο Ιησούς είπον ημίν ότι εγώ ημί Ιουν εμέ ζητείτε αφέτε το τους υπαγή. Να πληρωθεί. Ο λόγος όν είπεν οτίους δε δόκας μη που καπολεσάν εξ αυτόν ουδενά. Σιμώνουν Πετρός θεχό μαχαιράν ηλικήσεν αυτή και πεσέντον του αρχαιρεός δούλων και απεκόψεν αυτού το ότιον το εξιόν ηρδέον μα το δούλομαρχος. Επενούν ο Ιησούς το Πετρό βάλε τη μαχαιράν σου εις τη θηκή το ποτηρίον ο δε δοκέν μη ο πατήρ ουν μη πιω αυτό. Ιούν σπήρα και ο χιλιαρχός και υπηρετέ των Ιουδαίων συνελαβών ον Ιησούν και ρίσαν αυτό. Και απηγαβών αυτόν προσανάν πρώτον ηγά πένθερος του χιαφά. Ο συναρχαίρες του εν αυτού τεκίνου. Είδε χιαφάς ο συμβούλευσας της Ιουδαίης ότι συμφερείται ένα άνθρωπον απολέστε υπέρ του λαού. Ακολουθεί δε το Ιησού Σιμών Πέτρος και άλλος μαθητής, ο δε μαθητής εκείνος είναι γνωστός στο αρχιερεί της συνεισυρθέν το Ιησού εις την αυλήν του αρχιερέως. Ο δε Πέτρος ιστήκη προς τη θεία, έξω εξήλθενούν ο μαθητής, ο άλλος, ο συνονωστός στο αρχιέρι και υπέν τη θύρωρο και η συναγέν των Πετρών. Νεγιούν υπεδίσκη. Η θυρός στο πρετό, μη και σύ ευτο μαθητών ή του ανθρώπου του λέγει εκείνος που κρίμει.
Ιστικήσαν δε οι δούλοι και οι ποιοι ήταν θρακιάν πεπίκοτες, ότι ψυχός ή και θεμενοντό, ειν δε μετ αυτόν ο Πέτρος έστος και θεμενόμενος. Ον αρχιερεσίωτιζεν τον Ιησούν περί των μαθητών αυτού και περί τη διδαχής αυτού. Άρα έκριθη αυτό ο Ιησούς εγώ παρησία ελαλήσα το κοσμό εγώ παντοτέ διδάξα εν τη συναγωγή και εν το ιερό όπου παντοτέ οι Ιουδαίοι συνέχονται και εν κρυπτό ελαλήσαν ουδέ. Τι με επέρωτας, απερώτησον τους ακικότας, τι ελαλήσαραθης ιδέου τι είδασιν άϊπον εγώ. Ταύτα δεν αυτού είποντος, εις τον είπε τον παρεστικός εδοκέν απεισμάτου Ιησού είπον ούτως αποκρινεί το αρχιέρι. Αέκριθην αυτό ο Ιησούς η κακός ελαλήσα ματηρισσόν περί του κακού. Η δε καλός τη μεδερής. Αεστηλέν αυτον μάνας, δεδέμενον προς κιαφάν τον αρχιέρεα. Ηρδέ Σιμών Πέτρος, εστός και θερμενωμένος, υπονούν αυτό μη και σιευτόμαθη τον αυτού, ίνισα το εκείνος, και υπένου κρυμί. Βεγείς αυτό δούλον του αρχιέρεο συγγένης, όλο απεκόψεν Πέτρος τότιον του και εγώ, σίδων εν το κήπο με αυτού. Παλίν ούν ίνισα το, ο Πέτρος και ευθέως αλεκτό έφωνησε. Αγωσινούν τον Ιησούν από του, και αφάρει στο πρετοριόν, η δε προηλία, και αυτοί οκτισιλθών εις το πρετοριόν, ή να μη μη ανθωσίν, άλλοι να φαγωσίν το Πασκά. Εσυλθενούν ο Πιλάτος προς αυτούς, και είπε την κατηγοριάν φερετέ κατά του ανθρώπου του. Άκριθησαν, και είπον, αυτό ημίν ούτως κακοποιός του αν συμπαρεδοκαμεν αυτόν. Είπενουν αυτοί στο Πιλάτος, λάβετε αυτόν ημείς και κατά τον νόμον ημών, κρίνατε αυτόν υπονούν, αυτό Ιουδαί ημί εξέστην αποκτηνε ουδενά. Να ο λόγος του Ιησού πληρώθη, ον είπεν σημενών, ποιο θα να πει μελέν από θρησκήν. Εισληθένουν εις το πρετορίον πάλιν ο Πίλατος, και φωνησεν τον Ιησούν, και είπεν αυτός ή ο βασιλεύς των Ιουδαίων. Αρκριθεί αυτό ο Ιησούς, αφέ αυτούς ή του το λεγείς και αλυσί υπό παιδιά μου. Άκριθη ο Πιλάτος, μη τι εγώ Ιουδαίος τίμη, το έθνος, τόσον, και οι αρχιερείς παρεδόκαν σε έμι τι επίσας. Άρα εκριθεί ο Ιησούς, η βασιλεία. Η έμι του εστιν έκο του κόσμου του, η έκο του όσμου του είναι η βασιλεία. Η έμι υπηρετέ, αν η έμι ιόνιζοντορή να μην παραδοθώ τη Ιουδαίσνην δε η βασιλεία. Η έμι του εστιν εντεύθε. Υπένουν αυτό ο Πίλατος, ο κουν βασιλεύς, εσύ απεκριθεί δω Ιησούς συλλεγείς ότι βασιλεύς τίμη. Εγώ δρεγορείς τούτο, γηγενήμαι και εις τούτο, ελήληθα εις τον κοσμόν, να μάρτυρης ότι αλήθεια. Πας, όν εκ της αληθείας, ακουρημού της φωνής. Λέγει αυτό ο Πίλατος, εις την αλήθεια. Και του το ρηπό παλίν εξηθέν προς τους Ιουδαίους, και λέγει αυτής, εγώ δε μιαν και ανεβρισκώ εν αυτό. Εστι δε συνήθεια. Ημίν είναι ένα ρημίν, απολυσό ρεν το πασχαβουλέστευουν ημί, απολυσό το βασιλέα των Ιουδαίων. Διαρτέ δε. Κραυγασάνουν παλί πάντες λεγόντες μην τούτον, αλλά το Βαραβάν, ιδέ ο Βαραβάς λίστης. Τότε ούν έλαβεν ο Πιλάτος τον Ιησούν και μαστιγώσεν. Και στρατιώτε πλεξαδές στεφανών εξακανθών. Πέθηκαν αυτού τη κεφάλι και οι ματιών πορφυρούν περιέβαλον αυτόν. Και λέγον χαιρέ ο βασιλεύς των Ιουδαίων και διδούν αυτό αγαπήματα. Εξήθενουν παλίν έξω από Πιλάτος. Και ρεγεί αυτής ιδέ αγωημήν αυτόν εξώ είναι γνωτέ, ότι είναι αυτό ουδε μιαν αιτιάν εβρισκό. Εσύρθενουν ο Ιησούς έξω φορών των ακανθινών στεφανών και το πορφυρούν οι μάτιον και λέγει αυτής ιδέ που άνθρωπος. Ότεουν ειδών αυτόν οι αρχιερείς και οι πήρετε καυρασά λέγοντες σταυρώσο σταυρώσο λέγει αυτής ο Πιλάτος. Λαρέτε αυτόν ημείς και σταυρώσατε εγώ γάρα, ουφε βρισκό εν αυτό αιτιάν. Ακριθήσαν αυτό αιτίουδε ημείς νόμον εχόμεν και κατά τον νόμον ημών οφειλεί αποθανήν ότι αυτονίον Θεού επίησε. Πότε που νικούσεν ο Πιλατός του τον το λογόν μαλλον εφοβηθεί. Και συθένει στο πρετοριόν παλίν και λέγει το Ιησού ποθενήσει ο δε Ιησούς αποκρισίνου και δοκέν αυτό. Λέγιουν αυτό ο Πιλατός εμεί ούλα λύς που κριδάς ότι εξουσιαν έχω σταυρωσέσαι και εξουσιαν έχω απολύσεσαι. Άρα εκριθεί ο Ιησούς, είχες εξουσίαν ουδεμίαν κατέμου ημίνσι,
δεδομένων ανωθέν δια τούτο ο παραδιδούς με σημίζωνα ματιάν έχει. Και τούτου, ερζήτη ο Πίλατος, απολύσε αυτόν οι δε Ιουδαίοι, εκράζω λέγοντες, εάν τον απολύσει στο κτή φίλος του, Κισάρος, πας ο βασιλέα αυτό ποιον να αντιλέγει το Κεσάρι. Ον Πιλάτος, άκουσας τούτο το λογορίγα γυναίξο τον Ιησούν, και καθισέν επί του βήματος εις το ποντεγόμενο πλήσασο τον Ευρέστη δε γαβαθά. Η δε Παρασκευή του Πασχά, οραδέως η εχτή, και λέγει της Ιουδαίης η δε ο βασιλεύς χειμών. Η δε εκραβρασαν Άρων σταυρωσών, αυτό λέγει αυτής ο Πίλατος το βασιλέα ημών σταυρωσό απεκριθήσαν οι αρχιερείς του εχομέν βασιλέα, η μη Κεσάρα. Τότε ούν παρέδωκεν αυτόν αυτή συνα σταυρωθεί παρέλαβον, δεν τον ίσουν, και απίαγω. Και βαστάζον το σταυρόν αυτού, εξηθένει στο λεγόμενον κρανιού τοπών, ως λέγεται Ευρεστή Γοργόθα. Όπου αυτόν εσταυρώσαν και μετ αυτού. Άλλους δύο εμπεθέν και εντεθέν μεσόν δε τον ίσουν. Εραραψεν δε και τυδλών ο Πίλατος και έθηκεν επί του σταυρού. Η δε γεγραμμένον Ιησούς ο Ναζόριος, ο βασιλεύς των Ιουδαίων. Τούτον ούν των τυδλών πολλοί ανεγνώσαν των Ιουδαίων ότι εγγύς ή της πολεός ο τοπός όπου εσταυρωθεί ο Ιησούς κιν ιεραμένον ευέστη ελληνιστέο μέστη. Έγονουν το Πιλατό, η αρχέλης των Ιουδαίων, μη γραφεύω βασιλέος των Ιουδαίων, αλλά ότι εκείνος είπεν βασιλέος τιμή των Ιουδαίων. Ακριθεί ο Πίλατος, ο γεγράφα. Ιούς ρατιωτεωτέ εσταυρωσάν τον Ιησούν ελαβών, ματιά αυτού, και πείσαν τεσσαραμελίκα στο στρατιώτη μέρος, και το γειτόνα Ηρδαίο έχει τον αραφός εκ των ανωθενήφαντος, διόλου. Επονούν προς αλλήλους. Μη σχισομεν αυτόν, αλλά λαχόμεν περί αυτού τίνος έστε να εγγραφή πληρωθεί λέγουσα διεμέσαντο τα ηματιά μου. Οι αυτής και πί τον ηματισμό μου, ευαλών κλήρων, ημένουν σάτιοτε τα αυτρεπίσαν. Ιστητήσαν δε παρά το σταύλο του Ιησού, η μητήρα αυτού, και η αδελφή της μήτρος αυτού Μαγέδη του Κλοπά, και Μαρία η Μαργαλίνη. Ιησούς των ειδών τη μήτερα, και το μαθητή παρεστοντά, ον Ιαπά λέγει τη μητήρη αυτού γινεδού ο Υιός σου. Θα λέγει το μαθητή ειδού η μητή σου, και απ' εκείνης της ώρας έλαβεν αυτήν ο μαθητής εις τα ίδια. Μετά τούτο ειδός ο Ιησούς ότι παντά ειδείτε τελεστέ να τελειωθεί, η εγγραφή λέγει ρίψο. Στεβοστούν εκεί το οξούς μες στον ιδέ πλησαντές πογόν οξούς, και ισόπο περιθεδές προς συνέγκαν αυτού το στόματι. Ότεουν ελάβεν το όξος ο Ιησούς υπέντε τελεστέ και κλείνα στην κεφαλή πάρεδο και εν το πνεύμα. Ιουν Ιουδαίοι, ηλα μη μείνει επί του σταυρού τα σώματα έντο Σαββατού ηλα μεγάλη ημέρα εκείνο του Σαββατού, ιωτήσαν τον Πιλατών είναι καταγωσήν αυτό τα σχελή και άρθωσιν. Λιθόντουν τη θρατίωτε και του μεν πρωτού ατέξαν τα σχελή και του αλλού τους σταυρωθεντός αυτό. Επειδή δε τον ήσουν ερθοντές ως ειδών αυτόν ειδεί τεθνικότα, ου κατέξαν αυτού τα σκελή. Αλλά εις το στρατιωτολόγχη αυτού την πλευράν ενήξεν και ευθύς εξηλθένεμα, και ειδώ. Και ο ρεόρακος με μαρτυρικέν, και αληθινή αυτού εστίν η μαρτυριά, κάκινος, ειδέν ότι αλήθη λέγει να εμείς πιστέψετε. Το άρτα αυτένα η γάφη πληρώθιοστούν του συντρίδησετε αυτού. Και παλίν έτερα γραφή λέγει όσοντε εις ονεξικητήσαν. Μετά δε τα αυτά ερώτησε τον Πιλατών που Ιωσήφ, όπου Αρημαθέας, ον μαθητής του Ιησού και κρυμμένος δε δια το φοβό των Ιουδαίων είναι αρρητό σώμα του Ιησού, και πετρεύσεν το Πιλατός ιδενούν και ηρέν το σώμα του Ιησού. Λυθέν δε και Νικοδημός ο ελιθών προς τον Ιησούν νύκτος το πότον φερών μη μας μιλνής και αλόης ως λιτράς 100. Εναγών ούν το σώμα του Ιησού και έδισαν αυτό οθονείς μετά τον άωματον καθώς έθος εστίν της Ιουδαίης ενταφιάζει. Τε δεν το τοπό που εσταυρωθεί κήπος και εν το κήπο μιμείο και νολνέν ο ουδεπό ουδήσετεθει. Γιατί δε. Οικιούν δια την Πάσχεδη των Ιουδαίων ότι εγγύς ή των μιμείων έθηκαν τον Ιησούν. Τη δε μια το Σαββατομαρία τη Μαγάλινη έρχεται πρωί σκοτιάσε τιούσεις εις των μνημείων και βλέπει το λιθόν ημένων εκ του μνημείου. Τεχιούν και έχετε προς Σιμωνά, Πετρών
και προς τον άλλον μαθητήνον εφιλεί ο Ιησούς και λέγει αυτής εάν τον Κύριον εκ του νηνιού και ο κοίδαμέν που έθηκα αυτόν. Εσήλθενουν ο Πέτρος και ο άλλος μαθητής και εχοντό εις το μίμιον. Τερεχών δε οι δυο μου και ο άλλος μαθητής προεδαμέν τα ηχείων του Πετρού και ήθεν πρώτος εις το μίμιον. Και πάκυψας βλέπει κειμένα τα οθονιά ουμετή εισήλθεν. Έχετε ούν Σιμών Πέτρος, ακολουθών αυτό και εσήλθεν εις το μίμιον και θεωρητά οθονιά κείμενα. Και το σουδαριόν ο είναι επί της κεφαλής αυτού μετά τον οθονιό κειμένων, αλλά χωρίς αντιδηλημένων εις ένα τόπον. Τότε ούν εισήλθεν και ο άλλος μαθητής, ο έλθον πρώτος εις το μνήμιον, και ιδέλ και επίστευσε. Ουδεπό γαρλιδισαν η γραφήν ότι δι' αυτον εκ νεκρών αναστήνε. Αδυνθώνουν παλίν προς εαυτούς οι μαθήτε. Μαριά δέιστηκε προς το μνήμιον, πλέουσα εξώ όσουν εκλέν παρεκύψεν εις το μνήμιον. Και θεωρεί δύο αγγέλους έλευτης καθεζομένους ένα προς η κεφαλή, και ένα προς της ποσινοπού εκεί το σώμα του δίσου. Και λέγουσιν αυτοί, εκείνη γίνε τι κλαίεις, λέγει αυτή σου δοτίαν τον Κύριο μου, και ο κρυγά που έθηκαν αυτόν. Και ταυτά επούσα εστραφήρι στα οπίσω, και θεωρεί τον Ιησούν εστωτά, και ο κρυδίωτη ο Ιησούς εστίν. Λέγει αυτή ο Ιησούς γίνε τι κλαίεις, τι λαζητής, εκείνη δόκουσα, ότι ο Κυπούλος, έστειλε γη αυτό Κύριε, ήσι εβαστασάς, αυτόν είπε μη πω αυτόν έθηκας καγώ αυτόν αρώ. Λέγει αυτή ο Ιησούς, Μαρία στράφησα εκείνη, λέγει αυτό ραβούνι, ο λέγεται διδάσκαλε. Λέγει αυτή ο Ιησούς, μη μου απτού, οπόγαρα αναβέβηκα προς τον πατέρα μου, πορεύου δε προς τους αδελφούς μου, και είπε, αυτής αναβαίνω προς τον πατέρα μου, και πατέρα ημών, και Θεόν μου, και Θεόν ημών. Έχετε Μαριά, η Μαγδαλίνα απαγγέλουσα τις μαθητές, ότι ο ακέ των Κυρίων, και ταυτάρα είπεν αυτή. Σεις ουν όψια στη ημέρα εκείνη τιμία το Σάββατον και το θύρον και κλείσμενον, όπου ήσαν οι μαθητέ συνηγμένοι, δια το φόβον των Ιουδαίων ήθεν ο Ιησούς, και στή στο μέσον και λεγεί αυτή σιρηνήμη. Και τούτο είπον έδειξεν αυτής τας χειράς, και την πλευράν αυτού εχάρισαν ουν οι μαθητέ ειδώντες των Κύριων. Είπεν ουν αυτής το Ιησούς παλίν ειρηνή μην, καθώς απεσταλκέν με ο πατήρκα όπε μπόρι μας. Και τους του είπων ενεφίσουσε και λέγει αυτής δάβεται πνευμά Αγιών. Ατινών αθήτε τα ζαματίας, αθήτε αυτής, αντινών τέρδite και κρατείτε. Φομάστε εις επτοδοδέκα ο λεγόμενος, δίδυμος του κείμετα αυτόν ότι ήρθεν ο Ιησούς. Έγονουν αυτό οι άλλοι μαθητέ ορακαμέν των Κυρίων, ο δε είπεν αυτισέαν, μη δω δέντε σχεσίν αυτού τον τύπο των υλών, και βαλώ το δακτυλόν μου της των τύπων των υλών, και βαλώ τη χείρα μου εις την πλευράν αυτού που μην πιστέσω. Και μεθήμερα στο αυτό παλίνησαν εσώ οι μαθητέ καυτού, και θωμάς μετά αυτόν έρχεται ο Ιησούς των θυρών και κλεισμένων, και εστί στο μεσόν, και είπεν η νήμην. Έτα λέγει το Θωμά, φέρε το δακτυλόν σου ο δε, και ειδέ τα σχέρας μου, και φέρε τη χείρα σου, και βαλέ τη στη μέβαν μου, και μη γίνω απίστος, αλλά πίστος. Και απέκριθη ο Θώμας και είπεν αυτό ο Κύριος μου και ο Θεός μου. Λέγει αυτό Ιησούς ότι ώρας με Θωμά πεπιστευκάς μακάρι οι μίδοντες και πίστεψαντες. Πολλαμένουν και άλλα σημεία. Επίσης ο Ιησούς ενωπίον των μαθητών αυτού, αούκρε στην γεγραμμένα ρεν το βιβλίο τούτο. Διάρθεφρος δε. Ατάδει γεραπτή να πιστέψετε ότι ο Ιησούς εστιν ο Χριστός, ο Υιός του Θεού, και να πιστεύονται ζωήν έχετε εν το ονοματί αυτού. Μετά τα αυτά, εφανέρωσεν αυτόν παλίν ο Ιησούς τις μαθητές επί της θαλάσσης της Τιβεριάδος, εφανέρωσεν δέου τους. Σαν όμου Σίμων Πέτρος και Θωμάς, ο λεγόμενος Διδήμος και Ναθαναήλ, ο από Κανά της Γαλίλαιας και ετού Ζεβεδαίου, και άλλοι δεκ των μαθητών αυτού δύο. Λίγοι αυτοί Σίμων Πέτρος υπάγω αλλιεύειν λεγούσιν αυτό έρχομεθα και εμείς συνσύ εξήλθον και ανέβησαν εις το πλοίον εύθυς και ένα εκείνη την νυχτή έπιασαν ουδέ. Πορεία δε διγενόμενης εστι ο Ιησούς εις των Αιγιαλών ουμέντι είδησαν τη μαθήτε ότι Ιησούς εστί. Λέγιουν αυτής ο Ιησούς παιδιά μη τι προς τα γιον έχετε απέκριθησαν αυτό. Ο δε είπεν αυτής βαλετέ της στα δεξίαν μέρη του πλοίου των δικτύων και έβρισετε ευαλωνούν
και ο χρετή αυτόν ελκύσε εσύσαν από του πληθούς τον ήχθιο. Λέγιουν ο μαθητής εκείνος, ον ήγαπα, ο Ιησούς το Πέτρο, ο Κύριος. Εστί Σίμων, ουν Πέτρος άκουσας, ότι ο Κύριος. Εστί τον επέδιτηρ διεζώσατο, ηγαρ γύμνος και εβανένε αυτόν εις τη θάλασσαν. Οι δε άλλοι μαθητέ το πλοιαριό ήλθον ουγαρ εσάν μακράν από της γης, αλλά ως από πυφών δι' αποσιών σύρονται στο δικτύον των ηχθείων. Ώστου να πεβισάν εις την γην βλέπουσιν ανθρακιάν κειμενή και οψαριών επικειμενών κι αρτό. Λέγει αυτής ο Ιησούς ενέγκατε από τον οψαριών όνετια σατενή. Αέβη Σίμων Πέτρος και λυτισέν το δικτύον επί της γης μες των ηχθείων μεγάλων 153 και το σου τον οντόνου κρεσχιστή το δικτύον. Λέγει αυτής ο Ιησούς δεύτερα εστίσατερε, ουδείς δεν έτορμα το μαθητών εξετασέ, αυτόν σιτιστοί ειδώντες, ότι ο Κύριος έστι. Έχετε ουν ο Ιησούς και λαμβάνει τον άρτο και δίδωσιν αυτής και το οψαριών ομοίως. Δούτο ειδείτε τον εφαλερωθεί ο Ιησούς τις μαθητές αυτού εγερθείς εκ νέκρων. Ο τούνης της αλέγει το Σιμώνη Πέτρο, ο Ιησούς Σιμωντίωνα αγάπας με πλοίον του, το λέγει αυτόν Κύριε είδας, ότι φίλος ελέγει αυτό βοσκέ τα άρνια μου. Λέγει αυτό παλίν δεύτερον Σιμών, ιον αγάπας, λέγει αυτόν Κύριε είδας, ότι φίλος ελέγει αυτό πίμενε τα προγωτά μου. Λέγει αυτό το τριτόν Σιμών ιον αφιλής, με ελυπηθεί ο Πέτρος, ότι είπεν αυτό το τρίτον φιλής, με και είπεν αυτό Κύριε παντάιγα σύ γινώσκης, ότι φίλος ελέγει αυτό ο Ιησούς βοσκέ τα προβατά μου. Άρα να μην νεγώσει οτε εις νεότερος εζωνίες σε αυτόν και περίπατης όπου ήθελες, όταν δε γιασί σε χτένεις τα σχηρά σου, και άλλος σε ζώσει, και εσύ όπου θέλεις. Τούτο δε ετυπέν σημενών, ποιο θάνατο δοξασί των Θεών, και τούτο λοιπόν λέγει αυτό ακολουθήμη. Επιστραφής δε ο Πέτρος, βλέπει το μαθητήν ονίγαπα ο Ιησούς ακολούθουντα ως και ανέπεσεν εν το διπνό επί το στηθός αυτού. Και είπε Κύριε της εστίνο παραδίδουσε. Του τον είδων ο Πέτρος λέγει το Ιησού Κύριε, ούτως δε τι. Λέγει αυτό ο Ιησούς, εάν αυτον θελόμενοι νέος έχουμε την προσεσία ακολουθήμη. Εσήλθενούν ο λόγος τούτος, εις τους αδελφούς, ότι ο μαθήτης εκείνος του καπόθνισκει, και οκτυπέν αυτό ο Ιησούς ότι ο καπόθνισκει, αλλά εάν αυτό θελόμενοι νέος έχουμε τι προσέ. Ούτως εστιν ο μαθήτης ο μαρτιών, περί τούτον και γάψας ταυτά, και ηγαμέν ότι αλήθης εστιν η μαρτυρία αυτού. Εστι δε, αλλά πολλά όσα έπεισεν ο Ιησούς ατινά εαργάφητε. Καθενουδέ αυτόν είμαι των κοσμών, χωρίς τα γραφομενά βιβλιά. Αμήν.